Λοιπόν, Ράδιο Μαρμίτα, 107,4 Λίμπερο FM είμαστε. Μπήκαμε λίγο έτσι ξαφνικά, δεν ήθελα να διακόψω το τραγούδι, να πω την αλήθεια, είναι από τα αγαπημένα μου. Θα τα πω λίγο γρήγορα. Τρέγιας απουσιάζει λόγω εργασίας, δίπλα μου Στέλιος Παπαντονίου και... Καλησπέρα, πάμε στο Λονδίνο και στην συνέντευξη τύπου του Ρασβάν Λουτσέσκου. Yes, of course, it's a huge game for us. We come here to get a good result, and that's why we're here. So it's a great game to play. Είναι ένα μεγάλο παιχνίδι για μας. Ο σκοπός μας είναι να κερδίσουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Αυτού του είδους είναι τα παιχνίδια. Αυτά τα μεγάλα παιχνίδια. In the game home against Chelsea before 2 months, PAOK, we can say that pretty much suffered against Chelsea. If we see the statistics and the numbers of this game, do you believe that the game of tomorrow could be different? I hope so, because in the first game we didn't play so well. But I'm hopeful for tomorrow. We learned a lesson, and hopefully we don't come out with as huge respect as we had in our home pitch. Θέλω να πιστεύω πως το παιχνίδι θα είναι διαφορετικό σε σχέση με το προηγούμενο στην έδρα μας. Θέλω να πιστεύω πως έχουμε πάρει το μάθημά μας απέναντι με τον τρόπο που αντιμετωπίσαμε την Τζέλσι και ελπίζω αύριο να σεβαστούμε λίγο λιγότερο τον αντίπαλό μας. A player with your experience, what believes that PAOK must do tomorrow in order to get the victory? Oh, we must play a perfect game, of course. Chelsea is the favorites, but we have to play it perfectly from the back end and until our strikers. So we have to play a perfect game to get a good result. Η Chelsea είναι το ξεκάθαρο φαβορί για το αυριανό παιχνίδι, αλλά θεωρώ πως πρέπει να κάνουμε ένα τέλειο παιχνίδι, ξεκινώντας από πίσω και τελειώνοντας με το παιχνίδι μπροστά, αν θέλουμε να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. You came late in this summer, but people in the club are discussing a lot about this. And if you think, or if you felt the same, that there have been set priorities in this club, and PAOK now about the targets, and now PAOK is calculating and trying to find points, something that the coach might not like from the beginning for this competition. Yeah. It is what it is, you know, we can't go back in the past, we can only focus on the game tomorrow, we cannot go and change the past. If we could, I would change a lot in my life, but unfortunately we can't, so we are where we are and we have to get a good result. Η κατάσταση είναι η κατάσταση που έχουμε αυτή τη στιγμή, δεν μπορούμε να αλλάξουμε κάτι όσον αφορά το παρελθόν, ίσως να ήθελα να αλλάξω και πολλά πράγματα στη ζωή μου. Αν μπορούσα, δεν έχουμε τη δυνατότητα. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε το θετικό αποτέλεσμα που θέλουμε αύριο στο παιχνίδι και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από εκεί και πέρα. Υπάρχει άλλη ερώτηση για τον Πόντους? Any other questions for Pontus? Thank you, media. How different is να πούμε πως ακούγαμε το Βέρμπλουμ και όχι το Λουτσέσκο. First game in home with Chelsea and what PAOK has to change in order to take a good result tomorrow. I don't know to answer. Really, I don't know to answer. Πραγματικά δεν ξέρω τι να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. What you want to answer exactly at this question? Τι θα θέλατε να απαντήσω ακριβώς σε αυτήν την ερώτηση? There are every game is different. Every game has its own history. Κάθε παιχνίδι διαφορετικό. Κάθε παιχνίδι έχει τη δική του ιστορία. Chelsea is a huge team, coming from the best league of the world. Η Chelsea είναι μια μεγάλη ομάδα, προέρχεται από το καλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου. We have to be very focused, very concentrated, with good confidence. I believe that we are in a good period generally, and we are
We have a huge confidence coming from what we have done until now in this year. Πρέπει να είμαστε απόλυτα συγκεντρωμένοι, να έχουμε αυτοπεποίθηση. Θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε ένα καλό σημείο. Έχουμε αυτοπεποίθηση η οποία προέρχεται από ό,τι καλό έχουμε κάνει μέχρι στιγμής αυτή τη σεζόν. But in facing a team as Chelsea, it's difficult to say we win tomorrow. Αλλά αντιμετωπίζοντας μια ομάδα όπως we'll η Chelsea, try to do everything to be on the perfect game. Είναι δύσκολο να πούμε ότι θα κερδίσουμε αύριο. Θα κάνουμε όμως ό,τι περνάει από το χέρι μας για να έχουμε ένα τέλειο παιχνίδι. No matter if we could say that the league is the priority for the club. Entering in this pitch, facing this team, all these things don't go out of the mind, and you are only focused for this specific game that you will play. Look, it's not correct to say that we don't have the will to fight for Europa League. But it's obvious that we had a totally different approach and focus for the game of the league, for the title, for all the games that we passed until now, because happened a lot of things, starting with the title that we won and after by decisions we lost, starting with these minus 2 points in classification, which were very hard for us in the previous period, because every step, every wrong step that we could have done would have cost us a lot. Δεν είναι καθόλου σωστό το να λέμε το ότι έχουμε κάποια διαφορετική προτεραιότητα. Απλά έχουμε μια διαφορετική προσέγγιση όσον αφορά τα παιχνίδια του πρωταθλήματος. Δεδομένου του τι συνέβη πέρσι με το πρωτάθλημα, με το μείον 2, το οποίο προσέφερε μια μεγάλη πίεση στην ομάδα, θα έπρεπε να προσέχουμε το παραμικρό μας βήμα όσον αφορά αυτή τη διοργάνωση. Then, we had also a very tough program, and when we played Chelsea, Vidi, games in Europa League, in our league, we faced AEK, Olympiakos, Aris, Panathinaikos, very important games for the title and for our season in Greek. Then, for this, all of these reasons, our, as I said, our concentration was at maximum, maybe 101% in the league. And normally in that moment something you lost in the games of the week. Επίσης κατά τη διάρκεια και ενδιάμεσα με τα παιχνίδια με την Vidi για τον όμιλο και την Chelsea για τον όμιλο του Europa League, είχαμε πολύ σημαντικά παιχνίδια, συγγνώμη, για το πρωτάθλημα, αντιμετωπίζοντας την ΑΕΚ, τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, τον Άρη, παιχνίδια πολύ σημαντικά για την τον Ατρόμητο, για την παιχνίδια πολύ σημαντικά για την εγχώρια διοργάνωση για το πρωτάθλημα. Οπότε θέλοντας και εμείς, η συγκέντρωσή μας πήγαινε όχι στο 100% αλλά στο 101% σε αυτά τα παιχνίδια. But be sure that inside of everyone of us is the will to fight and to have a very good result to continue also in Europa League. It's difficult, but we want and we wish this. Αλλά να είστε σίγουροι πως μέσα μας υπάρχει τεράστια θέληση για να παλέψουμε, να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα και να συνεχίσουμε σε αυτή τη διοργάνωση. Ξέρουμε ότι είναι δύσκολο, αλλά θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να το καταφέρουμε. And when I'm saying it's difficult because the situation is not in our hand. Και όταν λέω ότι είναι δύσκολο, το λέω γιατί η κατάσταση δεν βρίσκεται απόλυτα στα δικά μας χέρια. If you have anything to say about Mauricio, El Kadouri and Fernando Varela, or you wait also for the last training to check them? No, the team is done. We know very well who will play tomorrow. Έχουμε επιλέξει την ομάδα, ξέρουμε πολύ καλά ποιος θα παίξει αύριο. All the players that are here in London are ready to are available for the team. Όλοι οι παίκτες οι οποίοι βρίσκονται στο Λονδίνο μαζί μας είναι διαθέσιμοι για το παιχνίδι. Yeah.
Η ερώτηση είναι αν η ήττα της Chelsea από την Tottenham στο Σαββατοκύριακο κάνει λίγο πιο δύσκολη την δική μας δουλειά, μιας και η Chelsea υπέφερε σε αυτό το παιχνίδι και θα πρέπει να έρθει και να αποδείξει κάποια πράγματα. With the defeat or with the victory against Tottenham, the game would have been on the same level of difficulty because Chelsea is Chelsea. Θεωρώ πως χωρίς να έχει σημασία η νίκη ή η ήττα στο παιχνίδι της Chelsea με την Tottenham, το παιχνίδι θα ήταν εξίσου δύσκολο. Γιατί η Chelsea είναι η Chelsea. And I don't believe that could be one player not to think at the victory and not to give everything inside of the pitch for the victory. Και δεν πιστεύω ότι υπάρχει οποιοδήποτε παίκτης ο οποίος δεν θα δώσει ό,τι περνάει από το χέρι του για την νίκη μέσα στο παιχνίδι. But we have to be, as I said, ready for everything, ready to react, ready to give everything, to run a lot, because Chelsea is a team that having a huge control of the game will make us to run a lot, and we need to keep always a good positions inside of the pitch, and whenever we'll have the ball, to take advantage from our quality, having more confidence, respecting the previous game. Αλλά όπως είπα, θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι, απόλυτοι συγκεντρωμένοι, έτοιμοι για να παλέψουμε, για να τρέξουμε πολύ. Είναι ένα στοιχείο το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο αυριανό παιχνίδι, μιας και η Chelsea έχοντας τον κατά μεγάλο χρονικό διάστημα τον έλεγχο του παιχνιδιού θα μας οδηγήσει στο να τρέξουμε και από εκεί και πέρα να εκμεταλλευτούμε τις στιγμές που θα έχουμε την μπάλα στην κατοχή μας και να πάρουμε αυτοπεποίθηση λίγο περισσότερη από αυτή που είχαμε στο προηγούμενο παιχνίδι. You mentioned before that the qualification is not depending only on us. The fact that the game of the group, the other game of the group, will finish some minutes before our kickoff, will change the strategy that you will have after in the game, because we'll know the result. In a football team that has a work and an organized work, we suppose that we do this, it's difficult to change from one minute to the other minute, because you prepare inside of the trainings, first of all. After there are talks that already started about the opponent and about what we have to do. Might be one reason to play with different motivation. Σε μια ομάδα η οποία οργανωμένη έχει μια στρατηγική και θεωρώ ότι είμαστε μια τέτοια ομάδα. Νομίζω πως δεν μπορούν να αλλάξουν από λεπτό σε λεπτό αυτά τα πράγματα. Ενδεχομένως το να ξέρουμε το αποτέλεσμα να δώσει διαφορετικό κίνητρο για διαφορετικούς λόγους στην ομάδα μας. But be sure that every player, if you go to ask him if he likes to play tomorrow, he will say I will die to play tomorrow. Αλλά να είστε σίγουροι και αν ρωτήσετε οποιονδήποτε παίχτη βρίσκεται μαζί μας, αν θέλει να παίξει αύριο, η απάντηση θα είναι ότι θέλει να παίξει αύριο και είναι διαθυμένος να πεθάνει στο γήπεδο. Pontus before said that if he could change some things in his life, he could change them. Now you talking about football. What would you change, especially in this competition, because in the league the results speak by themselves? The draws of the games that we played until now. Αν μπορούσα να αλλάξω κάτι, θα άλλαζα τη σειρά των αγώνων που θα παίζαμε μέχρι σήμερα. Αυτή θα ήταν η αλλαγή που θα έκανα. Of the calendar. Όλοι. Αν γνωρίζει ο κόουτς ότι ο ΠΑΟΚ είναι αίτητος εδώ στο Λονδίνο, από τις ομάδες του Λονδίνου, και αν αυτό δημιουργεί έξτρα πίεση στην ομάδα. If you know that ΠΑΟΚ is unbeaten here in London, facing teams of London, if this creates an extra pressure to the team and to yours. No. Όχι, δεν δημιουργεί κάποια παραπάνω πίεση. Did you know this? I knew. Το ήξερα, ναι. Παντέλης
made my head like this. Ο κύριος Κωνσταντινίδης έκανε το κεφάλι. Λίγο καζάνι καθημερινά. Chelsea because we never lost in London. Δεν πρέπει να χάσουμε στην Chelsea γιατί δεν έχουμε χάσει ποτέ στο Λονδίνο. Τελευταία ερώτηση. Pauk, Pontus, sorry, I mentioned before that we should respect less Chelsea tomorrow as football is concerned. Do you believe that we have to be a little more rude in this game tomorrow? I believe that every game we try to do things as we know. Πιστεύω ότι σε κάθε παιχνίδι προσπαθούμε να κάνουμε τα πράγματα όπως τα ξέρουμε. Sometimes you are able to do it very well. Sometimes you are not able to do it. There are also the opponents. There are also specific moments in the life of the team during the season. Κάποιες φορές μπορείς να το κάνεις, κάποιες φορές όχι. Παίζει ρόλο ο αντίπαλος. Υπάρχουν συγκεκριμένες περίοδοι κατά τη διάρκεια της ποδοσφαιρικής ζωής μιας ομάδας. But the most important thing is to know that we go there on the side of the pitch and we give everything. At the end of the game, we don't have any complaint against ourselves from the way of how we played or how we push ourselves. This kind of competition. Το πιο σημαντικό είναι να μπούμε στο γήπεδο, να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και όταν βγούμε από το γήπεδο, στο τέλος του παιχνιδιού, να ξέρουμε ότι έχουμε δώσει πραγματικά ό,τι περισσότερο μπορούσαμε και κάναμε τα πάντα για αυτή τη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you. Thank you. Ακούσαμε τον Pontus Verbloom αρχικά και μετά τον προπονητή του ΠΑΟΚ, τον Ρατσβάν Λουτσέσκου, απευθείας από τη συνέντευξη τύπου στο Λονδίνο στο πλαίσιο της πέμπτης αγωνιστικής των ομίλων του Europa League για τον αγώνα Chelsea ΠΑΟΚ. Λοιπόν, εγώ λέω Στέλιο να πάμε, γιατί βλέπω παρά 25, στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα, αμέσως μετά να διαβάσουμε τους χορηγούς και να μπούμε σε αυτά τα πραγματάκια. Και εσύ θα θες να πεις για ΠΑΟΚ και εγώ κάποια πραγματάκια για Άρη, να βάλουμε και στον κόσμο στο παιχνίδι με τις τηλεφωνικές γραμμές και μαζί να σχολιάζουμε και την επικαιρότητα. Νομίζω έχει κάποια θεματάκια και με αυτά που γίνανε. Έχει μπόλικα. Έχει, ναι, αρκετά. Και όσο και να φαίνεται περίεργο, η ΑΕΚ μπορεί να είναι το κεντρικό σχόλιο και των δυο μας, διότι εμέσως πλησαφώς επηρεάζει και τους δύο. Καλά, τον ΠΑΟΚ όχι τόσο πολύ, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ μακριά από το πρωτάθλημα η ΑΕΚ, έτσι κι αλλιώς. Είναι χρωστούμενα από την περσινή σεζόν. Ναι, εσύ αυτά θα τα πεις αυτά εσύ. Εγώ όταν κάναμε χθες εκπομπή, γιατί το έλεγα τώρα έξω, που με έλεγε ο Τάσος για επεισόδια, θεωρούσα ότι μου έλεγε τις προηγούμενες μέρες που γίναν μεταξύ Παναθηναϊκών Αεξίδων και οπαδών του Άγιαξ. Δεν ξέρω ότι είχαν γίνει αυτά τα πράγματα στο ΆΚΑ και θεωρώ δεδομένη την τιμωρία της ΑΕΚ και ας τα σχολιάσουμε, συγγνώμη, λίγο μετά το διάλειμμα. Λοιπόν, Γιάννη, πάμε στο πρώτο διάλειμμα, σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Ακούσαμε την συνέντευξη τύπου του Λουτσέσκου και του Verbloom από το Λονδίνο. Θα σχολιάσει λίγο εσύ. Να πούμε ότι, να επαναλάβω ότι ο Τάσος λείπει λόγω εργασίας. Δίπλα μου έχω τον Στέλιο Παπαντονίου, τον καλό φίλο. Χαίρομαι γι' αυτό, γιατί είναι πραγματικά πολύ καλή παρέα ο Στέλιος. Πάω ξύς βέβαια το παιδί, εντάξει. Έκανε ένα σφάλμα στη ζωή του. Τι να κάνουμε, δηλαδή, δεν πειράζει. Να το κι άλλο με το. Πάλι θα ρίξει. Πάλι θα ρίξει, τι θα γίνει. Όχι, ρε φίλε. Δύο αγωνιστικές ο Ηρακλής. Δύο, τι γίνεται, ρε. Δεχόμαστε επίθεση. Δεχόμαστε επίθεση. Ο Ματζιούκης δεύτερη μέρα μας πετάει εδώ πέρα και πελάκια μέσα στο στούντιο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Α, και χθες το έκανε. Θα φας τιμωρία. Αυτό που είσαι, μην το διαβάσω, είναι και μακρινάρι. Να πούμε ότι ναι, μπορείτε να στέλνετε FM και το μήνυμά σας και αποστολή στο 54526 με το ονοματεπώνυμό σας και κάθε μήνυμα που θα έχετε κερδίζετε μια πρόσκληση. Διπλή, μια, διπλή. Μια διπλή πρόσκληση για να παρακολουθήσετε στο θέατρο Βεργίνα το Chelsea PAOK. Η πρόσκληση περιλαμβάνει είσοδο στο θέατρο Βεργίνα γιατί να δείτε τον αγώνα προφανώς. Ναι. Απεριόριστη μπύρα και λαχνό για τις κληρώσεις στο ημίχρονο. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε ότι είναι και βραδιά Champions League όπως και η χθεσινή, αύριο UEFA φυσικά. Να πούμε τα δύο μάτς που είναι, όπως ξέρετε, δύο παιχνίδια είναι στις 8 παρα 5 ξεκινάνε και όλα τα άλλα είναι στις 10. Τα δύο παιχνίδια αυτά είναι Λοκομοτίβ Μόσχας, Γαλατά Σαράι 1-0 στο ημίχρονο
και Ατλέτικο Μαδρίτης Μόνακο, αυτό το καφενείο η Μόνακο που βέβαια έκανε νίκη προχθές, ανέβηκε λίγο, 2-0, 2-0 και 1-0, 2-0 η Ατλέτικο που στο γήπεδό της θα γίνει ο τελικός του Champions League, μην το ξεχνάμε αυτό. Στο καινούριο. Στο καινούριο, στο παλιό πήγαμε και βγάλαμε διάρρηνα. Αν δεν το ξέρεις, Χριστέλιο. Εντάξει. Λοιπόν, αν δεν το ξέρεις, θα στο πληροφορώ, ρε παιδί μου, μια έτσι, υπενθύμηση. Και γίνεται, είπαμε, ο τελικός του Champions League στο γήπεδό της. Μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί, λέω εγώ. Λοιπόν, θα δίνουμε και το διαμόρφωση του σκορ, αν υπάρχει φυσικά, και στο δεύτερο ημίχρονο. Λοιπόν, πάμε στα. Δεν έχουμε και πολύ χρόνο, γιατί τρέχει ο χρόνος και οι διαφημίσεις είναι και πολλές. Τι να κάνουμε. Τι να ξεκινήσουμε, από τι θες να ξεκινήσουμε, θες από το πρώτο στο από τη συνέντευξη τύπου του... Εντάξει, νομίζω ψιλοαναμενόμενα ήταν αυτά, ναι, τα οποία είπαν και ο Βέρμπλουμ και ο Λουτσέσκου. Εντάξει, ναι, προφανώς το αυριανό παιχνίδι, ναι μεν είναι ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι, μεγάλο, ας πούμε, μια μεγάλη ομάδα κτλ, αλλά νομίζω όντως ότι αν εμένα και οποιονδήποτε ρωτήσεις Παοκτσί για το τι θέλει να γίνει στο Chelsea ΠΑΟΚ και στο Λαμία ΠΑΟΚ, ναι, άμα είναι να κερδίσω τη Λαμία. Στη Λαμία. Δεν το συζητάω. Δεν μπαίνω καν στη διαδικασία, ναι, να το συγκρίνω. Εδώ βέβαια τώρα εγώ θα κάνω λίγο έτσι τον... Συνήγορο του διαβόλου. Όχι. Θα κάνω λίγο το ινόπνευμα. Θα πω ότι εγώ πιστεύω, εντάξει, τώρα σαν τρίτος που το βλέπω, άσχετα αν δεν θέλω, πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ το έχει πάρει το πρωτάθλημα. Ό,τι και να λέμε. Δεν θα ήθελες να κερδίσεις τη Τζέλσι άσχετα αν προκριθείς ή όχι. Και ας μην κέρδιζε τη Λαμία. Δηλαδή και τη Λαμία να μην κερδίσει, εγώ πιστεύω το πρωτάθλημα δεν γίνεται να το χάσει. Αυτό. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει αντίπαλο βασικά, δεν υπάρχει κανένα ικανό αντίπαλο. Να υπήρχε κανένα ικανό αντίπαλο, θα έλεγα ότι. Δηλαδή είσαι από τον αμέσω επόμενο, είναι ο Ολυμπιακός. Έξι βαθμούς και τον έχει και στην Τούμπα, μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Εγώ σου λέω δεν θέλω να το πάρει, αλλά λέω τα δεδομένα. Αυτά είναι δεδομένα. Είναι 6 βαθμούς και τον έχει και στην Τούμπα. Και αν φοβάσει αυτόν τον Ολυμπιακό, τι να πω δηλαδή. Εντάξει, θα μου πει μπάλα είναι. Όπω εγώ κέρδισα εκεί μέσα. Ενώ έπρεπε να χάσω, ας πούμε, μπορεί να γίνει το αντίστοιχο στην Θεσσαλονίκη. Και πάλι, και να χάσει 3 βαθμούς είναι. Δεν βλέπω αυτόν τον Ολυμπιακό. Δεν μιλάω για την ΑΕΚ που είναι κάτω και από τον Άρη. Λοιπόν. Καλά, η ΑΕΚ έχει βγει εκτός τίτλου, δεν υπάρχει. Άρα, ας εγώ, ο άλλος μου λέει, δεν θα μπω εγώ. Ο άλλος, ο κύριος Στάσος. Γιατί το άλλο το λέω με την φόρα του λόγου, όχι τίποτα άλλο. Ο Τάσος μου λέει, δεν θα φάω εγώ αυτόν τον Μπαμπαλές και εγώ έχω καμιά δύναμη. Να... ή αν δεν πάει κανένα στην Τούμπα, ακούσει να μένει και δεν πάει στην Τούμπα, δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Αυτά είναι εντάξει, λίγο υπερβάλλει. Καταλαβαίνω μετά τα περσινά αυτά που είπα ο ΠΑΟΚ, να υπερβάλλει λίγο. Αλλά δεν θα ήθελες να κερδίσεις την Τζέλση, άσχετα αν προκριθείς, που θα είναι μια μεγάλη νίκη, και ας μην κέρδισες τη Λαμία. Δεν το διαπραγματεύω. Δεν το διαπραγματεύω. Και εγώ τη δική σου λογική είμαι, υπόψη. Ναι, θέλω να κερδίσω τη Λαμία, ναι, γιατί ένα πιθανό στραβοπάτημα ή μια πιθανή ήττα από, ναι, την Λαμία. Μπορεί να φέρει τέτοιο. Εγώ την παρομοιάζω με την ήττα που έκανε ο Ολυμπιακός με τον Όφη. Είναι, ναι, είναι από τις ήττες οι οποίες δεν ισοφαρίζονται. Ναι. Δεν μπορείς να τις. Ισοσκελίσεις. Ναι, δεν μπορείς να τις ισοφαρίζεις. Έχεις βέβαια κάβα. Έχεις κάβα, διότι έχεις κάνει πολλά διπλά και σε έδρες που δεν θα περάσουν δηλαδή οι άλλοι. Οπότε εντάξει, τέλος πάντων. Υπάρχει και ένας γύρος δεύτερος που γενικότερα. Ναι. Φίλα τα ρούχα σου να τα έχεις τα μέσα. Αυτό. Γενικότερα με αυτό που έγινε. Όχι, εγώ τη δική σου λογική είμαι. Υπάρχει μπροστά στόχος και πάντα όταν υπάρχει στόχος μπροστά, η προτεραιότητα είναι αυτή. Λοιπόν, εντάξει, δεν ξέρω κάτι αν άλλο έχεις να σχολιάσεις σχετικά με το... έχουμε τι ακροατή, που να δώσουμε και τηλέφωνο. Μπάς και είναι πάλι ο άλλος, να τον βγάλουμε βέβαια, εντάξει. Δεν δώσαμε τηλέφωνο, δεν πειράζει. Λοιπόν, καλησπέρα στο φίλο. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Τάσος Τρέγιας που είναι σήμερα. Ο Τάσος λόγω δουλειάς δεν μπόρεσε σήμερα να ανταπεξέλθει. Α, ωραία. Ναι. Δεν πειράζει. Στέλιος εδώ. Όχι. Ο Στέλιος μια χαρά. Ναι, όχι. Πήρα αφορμή με κάτι που είπες προηγουμένως. Ακούω. Τώρα, γιατί τώρα που συντονίστηκε. Ναι. Που είπες ότι... έχουμε ξαναμιλήσει αυτό. Ναι, ναι, ακούω. Η φωνή είναι γνώριμη, ναι. Ναι, ναι. Αυτό που είπες, ναι, εκφράζει υγεία και το αντίστοιχο έχω και εγώ. Δηλαδή, μα φυσικά. Ότι ο Άρης, ο ΠΑΟΚ, δεν θέλω να πάρει το πρωτάθλημα. Φυσικά δεν θέλω. Και εγώ αντίστοιχα μπορώ να πω θέλω να ξαναπέσει ο Άρης. Φυσικά. Φυσικά. Υγιέστατο, Υγιέστατο είναι. Να σου πω κάτι, γιατί το έλεγα τώρα μεταξύ σοβαρού και αστείου. Όχι σοβαρού και αστείου. Τον έκανα πλάκα βέβαια το Στέλιο εδώ ότι ο Άρης κέρδισε μέσα στην Ατλέτικο. Εκείνο το βράδυ, το λέω εγώ εντάξει, εκείνο το βράδυ εμείς μείναμε άλλες 2 μέρες. Ήμουνα στην Ισπανία, στην Μαδρίτη. Και μείναμε άλλες 2 μέρες εκεί πέρα. Και το βράδυ βγήκαμε σε ένα μπαράκι να πιούμε ένα παιδί με ένα ποτό. Και ήταν παρέες.
Μάλιστα απέναντί μου ήταν και το έλεγα στο φίλο μου, ένας που έκανε στο φίλο του, έδειχνε τα τρία δάχτυλα. Τον έδειχνε έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι λογικό είναι εκείνο το βράδυ ο οπαδός της Ρεάλ να έκανε πλάκα στο ότι τον κέρδισε μια ασήμαντη μικρή ομάδα από την Ελλάδα, κέρδισε την Ατλέτικο. Έτσι δεν είναι? Άκου, έκανες πιο μεγάλο αποτέλεσμα από την Ατλέτικο κατά τη γνώμη μου μέσα στην Περούτζια 0-3. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Γιατί? Όχι, γιατί το Ρώσι, δεν είχε το Ρώσι. Είχε και το Ρώσι και εκείνη τη χρονιά έχασε για ένα πόντο το πρωτάθλημα η Περούτζια και ήταν και τρία χρόνια ήττη στην έδρα της. Αλλά δεν έχει κάνει. Όχι, μεγάλο αποτέλεσμα, έχει κάνει 3-3 με τις έντευγες στο Χαριλάου με Πλατινή. Κάνω λάθος? Και αυτό όχι, και αυτό μεγάλο αποτέλεσμα είναι. Αλλά αυτό τώρα, όταν ο Άρης έπαιξε στην Ατλέτικο, η Ατλέτικο ήταν κυπελούχος UEFA, θα το πω εγώ, τώρα το λένε Europa League, και είχε κερδίσει και το Super, και το είχε κερδίσει και την Ίντερ, την πρωταθλήτρια Ευρώπης. Δύο μήνες νωρίτερα γίνανε αυτά, δεν γίνανε την προηγούμενη χρονιά. Εν ενεργεία. Ωραία. Και ο Ρώση μετά από τρία χρόνια πήρε την Ιταλία από το χέρι και πήρε το παγκόσμιο κύπελλο. Σωστό, σωστό. Σωστό. Το είχε βάλει, και το, είχε βάλει και τον γκολ, νομίζω, στο, αν και ήμουν στο κύπελλο, δεν θυμάμαι. Αυτό αν είχε το βάλει ένα, το. Στο 1-1, αυτό νομίζω. Από ένα φάουλ είχε γίνει. Τη φάση τη θυμάμαι, αλλά δεν θυμάμαι αν είχε βάλει αυτό τον γκολ. Το 1-1. Ναι. Ο Πάολο Ρώση. Θυμάμαι από τα τρία γκολ του Άρη πιο πολύ μου άρεσε εκείνο του Ζίδρου, το τρίτο. Το, και του Σεμετζίδη ήταν το δεύτερο ωραίο. Τη Σουτάρα. Του Ζίδρου ήταν τεχνικό. Ναι. Και μέσα. Γύρω-γύρω. Ναι, όντως, όντως. Αυτό πάντως για να ξεκινήσουμε από την αρχή που είπες, στον ελληνικό σου μιλάω. Φυσικά είναι η υγεία και δεν το καταλαβαίνω αυτό, γιατί ξέρεις και οι συνοπαδοί μου και κάποιοι σίγουρα και δικοί σου λένε αυτό να ψοφήσει του γείτονα η κατσίκα. Είναι να ψοφήσει του γείτονα η κατσίκα. Δεν το κατάλαβα αυτό. Φυσικά να ψοφήσει. Τι είναι αυτό δηλαδή? Έχουμε δύο μαγαζιά εμείς, το ένα απέναντι, ένας δρόμος χωρίς τα μαγαζιά μας. Έχουμε το ίδιο εμπόρευμα και εγώ θα θέλω να πηγαίνει καλά το αντιπάλου μου το μαγαζί. Πού γίνεται αυτό? Δεν γίνεται, κάποιος από τους δυο θα κλείσει. Πώς θα γίνει αυτό? Δεν λέμε, δεν λέμε αυτός που έχει το μαγαζί να πάθει κάτι κακό. Λέμε το μαγαζί να μην πάει καλά και ο άλλος λέει το άλλο μου το μαγαζί να μην πάει καλά. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Λογικό είναι. Τι να πω. Αυτό. Πάντως όμως τώρα ο Άρης δεν έχει την οικονομική, δηλαδή, πώς να το πω. Ισχύει, την οικονομική ισχύει φυσικά. Δεν έχει αντίστοιχο οικονομικό παράγοντα του Σαββίδη για να έχουμε μια ισόπαλη κόντρα. Πώς να το πω ρε παιδί μου, καταλάβες, αυτό λέω. Καμία σχέση, ο Καρυπίδης δεν είναι της ισχύς Σαββίδη ούτε στο δακτυλάκι, αλλά για να δούμε το καλοκαίρι, μπας και αλλάξουν λέω οι συσχετισμοί, για να δούμε. Μήπως έρθει κάποιος. Λέμε, μπας και έρθει και μας δει και εμάς ο Θεός λίγο. Μπας και πριν πεθάνουμε, δούμε κανένα τίτλο κι εμείς. Ξέρω εγώ. Για να δούμε. Σωστό και αυτό. Σωστό. Να σε ευχαριστήσουμε. Να είσαι καλά. Ναι, έγινε. Καλά. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Πάντα βγαίνει ο άνθρωπος, το θυμάμαι τη φωνή. Και πάντα λέει το ίδιο και είναι σωστό. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Φυσικά ο Παοξής. Γιατί ο Τάσος δεν θέλει. Ο Τάσος τι θέλει, να πάει καλά ο Άρης? Και εγώ δεν θέλω να πάει καλά. Όχι, βέβαια. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο Τάσος ή εγώ δεν θέλω να, ας πούμε. Για την ομάδα μιλάμε, δεν μιλάμε για κόσμο. Για την ομάδα μιλάμε. Εντάξει, ναι. Να μην παρεξηγιόμαστε. Αυτό ακριβώς. Εντάξει. Ναι. Τώρα, προφανώς και όταν, ας πούμε, ο Άρης πήγαινε τους τελικούς συνεχόμενους εκείνα τα χρόνια. Και ο Τάσος με τους άλλους ήταν. Με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό. Άσχετα από τι έλεγε. Ακριβώς αυτό. Και πιο παλιά. Δεν λέω μόνο για τον Τάσο, δεν μιλάω συγκεκριμένα για τον Τάσο. Γενικά σου λέω ότι ο παδός του ΠΑΟΚ δεν ήθελε να πάρει ο Άρης τίτλο. Φυσικά δεν ήθελε. Προ Θεού δηλαδή. Λοιπόν. Βλέπω πάει 9 η ώρα να συνεχίσουμε λίγο το σχολιασμό πάνω σε αυτό που ξεκινήσαμε για ΑΕΚ, πάνω σε αυτά που γίνανε χθες στο ΆΚΑ. Δεν ξέρω τι θες να πεις. Εμένα το σχόλιο μου είναι έτσι λίγο επιφανειακό και σύντομο και δεν ξέρω εσύ θα πεις Στέλιο, ότι μετά από αυτά που γίνανε στο ΆΚΑ που από το μεσημέρι και μετά τα πήρα πρέφα, να σου πω την αλήθεια, νομίζω ότι πλέον τουλάχιστον εγώ για τη δική μου ομάδα θα μιλήσω. Η υπόθεση Ευρώπη φαντάζει εύκολη πλέον, διότι δεν νομίζω με αυτά που γίνανε, με τις Μολότοφ και όλα αυτά που γίνανε, μόνο με τη μία Μολότοφ που έπεσε μέσα στο γήπεδο, να μην φάει κάτω από ένα χρόνο. Πιστεύω με ένα χρόνο, δηλαδή αν βγει σήμερα, τους πούνε ένα χρόνο θα φάτε ΑΕΚ, πιστεύω ο Μελισσανίδης θα πει, θα χειροκροτήσει και θα πει ναι, θέλω ένα χρόνο. Ευχαριστώ θα λέει. Ευχαριστώ θα λέει. Άρα όσον αφορά τον Άρη, την ομάδα μου, δεν νομίζω πλέον να αφιβάλλει κανείς ότι ο Άρης είναι ήδη στην Ευρώπη. Έτσι θα το πω εγώ. Είναι ήδη στην Ευρώπη. Φυσικά, όπως λέει και ο Στήλιος στην ομάδα του, και εγώ το λέω ότι έχει πάρει το πρωτάθλημα, θέλει να κερδίσει και να κερδίσει συνέχεια. Φυσικά αυτό δεν αλλάζει σε τίποτα, ότι την Κυριακή πρέπει να κερδίσει τον Παναθηναϊκό. Αυτό είναι το σχολείο μου. Δεν ξέρω ναι, τώρα για αυτά που έγιναν χθες, γιατί ήταν πραγματικά ντροπή όλα αυτά που έγιναν. Γιατί ειδικά πέρσι
η ομάδα της ΑΕΚ, γενικότερα όλος ο οργανισμός της Ένωσης, ναι. είχαν κάνει, το είχαν κάνει μεγάλη ιστορία και το είχαν τραβήξει με το όπλο του Σαββίδη που μπήκε ναι. μέσα. Για Μάο Μάο μιλούσαν και δεν σημαίνει. Ο πρόεδρος μίλησε, ναι. ναι. Θα ήθελα να ακούσω την πλευρά της ΑΕΚ για όλα αυτά τα οποία έγιναν χθες. Θα σου πει, αυτό το έκανε φιλαθλός μου. Δεν το έκανα εγώ. Κατάλαβες, αυτό θα σου απαντήσει. Ναι, και εκτός από αυτό. Θα σου πει, υπάρχουν και βλάξ και δικοί μου. Τι να κάνω, δεν μπορώ να τους ελέξω. Που μπορεί, βέβαια, λέμε. Αυτό ακριβώς. Θα ήθελα να ακούσω και την πλευρά της ΑΕΚ για όλα αυτά τα οποία έγιναν. Έβγαλε ανακοίνωση. Δεν μπορεί να βγάλει διαφορετική ανακοίνωση από αυτή που έβγαλε. Ότι λυπούμαστε και έχουμε αποδείξει και στο πρόσφατο παρελθόν, κάπως έτσι το λέει, ότι εμείς αυτά τα κρούσματα τα τελειώνουμε, δηλαδή. Αυτό ήταν το ρεζουμέ. Εγώ θυμάμαι πάντως όταν ο Νικολαίδης πήγαινε ναι. να ορμήσει στους οργανωμένους που έλεγε ότι θα στείλει φωτογραφίες, ναι. ονόματα ναι. κτλ. Άλλο τότε. Είναι πολύ παλιό αυτό που λες. Ναι, τον όρμησαν όμως. Ναι, παλιό είναι αυτό. Ναι, παλαιόθεν και στον Νικολαίδη. Ναι. Εδώ γιατί δεν τώρα, το κάνει Μελισανίδης, ας πούμε, θα τον αφήσουνε. Έχει μία διαφορά. Τώρα δεν μπορώ να σου πω γιατί και σουρού υπάρχει και δεν εντάξει, ναι. Έχει μία διαφορά ο Νικολαίδης με το Μελισανίδη. Ναι, έχει μία μικρή διαφορά. Το χαρακτηρίζει και λίγο παιδάκι. Σε αυτά και θέματα, ναι, όχι, δεν μπορώ να το πω στον αέρα. Συγγνώμη, Στέλιο, δεν μπορώ να το πω στον αέρα. Θα το πει στο διάλειμμα. Δηλαδή, ναι. Α, έχουμε γραμμή, ναι. Να πάρουμε το φίλο. Στο φίλο. Να πάρουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, δεν ακούγεται ο σταθμό, έχει πείσμα. Εδώ και ένα λεπτό. Δεν ακούγεται μέσω ίντερνετ, εννοείται ή γενικά. Όχι, όχι, γενικά. Βασικά ήμουν στο περίμενα. Ναι. Για να μιλήσω και εκεί που σας άκουγα και από το ραδιόφωνο αυτή τη στιγμή μηδέν. Έχει πέσει ωραία, τώρα στο διάλειμμα νομίζω εδώ οι τεχνικοί θα το δουν το επομένως, θέμα. Επομένως και να μιλήσουμε δεν έχει καμία αξία, θα ακουγόμαστε μόνο οι δυο μας. Όχι, δεν θα ακουγόμαστε γιατί οι εκπομπές γράφονται και την επόμενη μέρα βρίσκονται στο YouTube. Ηχολήπτη, ποιον έχουμε ηχολήπτη? Ιωάννη Ζάτσης. Μάλιστα. Λοιπόν, βασικά δεν πήρα πιο μπροστά τηλέφωνο γιατί λέω ήταν 9 παρά τόσο, ναι, θα ναι, πάνε ναι. για διάλειμμα. Το ξέρω. Μετά είπατε ότι θα κάνετε σχόλιο ναι. και δεν πήρα πειράζει. Τηλέφωνο. Σας ακούμε. Λοιπόν, μ' ακούς? Σας ακούμε. Λοιπόν, οπότε κλείνω και μόλις έρθει το σήμα κανονικά θα ξαναπάρω. όπως θεωρείτε εσείς καλύτερο. Να είστε καλά. Όχι, μα έτσι είναι, καλύτερα πιστεύω. Εσείς χαίρετε καλύτερα. Έλα, μισό. Να, ήρθε. Ήρθε, το φτιάξαμε. Το φτιάξαμε, άρα μπορείτε να μιλήσετε, να μας πείτε την άποψή σας. Λοιπόν, βασικά είμαι Ολυμπιακός. Ωραία. Και αγαπάω πάρα πολύ τον Άρη. Τον Άρη. Είμαι ο Πασχάλης. Ευτυχώς δεν είναι ο Τρέγιας εδώ πέρα. Ναι. Ευτυχώς τη γλιτώσαμε. Άμα ήταν θα του κάναμε σαν τα νεύρα. Σας έχει αδυναμία. Λοιπόν. Δεν υπάρχει γνήσιος Αριανός ναι. και γνήσιος Πάοξης που να μην είναι πρώτα αντί και μετά την ομάδα του. Πάντως εδώ μας λένε ότι μια χαρά ακούγεται το σταθμό. Εντάξει. Τώρα ναι. Τώρα ακούγεται. Ναι. Τώρα ναι. Το ίδιο όμως γίνεται και Ολυμπιακό με Ολυμπιακό Παναθηναϊκό, έτσι δεν είναι? Ναι. Έτσι, δεν ναι. υπάρχει. Ο γνήσιος Πάοξης πρέπει πρώτα να είναι αντιαριανός και μετά Πάοκ. Συμφωνώ. Λοιπόν. Από εκεί και πέρα αυτά τα χτυπήματα στην πλάτη εγώ θέλω να κερδίσεις και να κάνεις. Όχι, να είχαμε να λέμε. Λοιπόν, μιλούσατε για Ευρώπη. Δεν θα ναι. ξεχάσω όταν ο Άρης έπαιζε με την Ατλέτικο. Την Ατλέτικο, το 10. Την ίδια μέρα έπαιζε και ο ΠΑΟΚ και την ίδια ώρα με μια άλλη ομάδα. Την επόμενη μέρα έπαιζε ο ΠΑΟΚ. Όχι, όχι. Δεν θα το ξεχάσω. Ένα λεπτό. Την Ατλέτικο λέτε στον πρώτο γύρο στο Χαριλάου. Έπαιζε την ίδια μέρα. Την ίδια μέρα, άκουσα να δεις. Στο Χαριλάου, ναι. Δεν θυμάμαι άμα ήταν Χαριλάου ή στην Ισπανία. Εγώ τα θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι ότι παίζανε την ίδια μέρα και την ίδια ώρα. Λοιπόν, ήμουν σε μια καφετέρια που είχε δύο τηλεοράσεις. Η μία έδειχνε Άρη και η άλλη έδειχνε ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ έπαιζε στην Πρίζ μέσα. Λοιπόν, και επειδή οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ είναι περισσότεροι. Και ναι. πιο φανατική υποτίθεται από τους Αριανούς. Καλά, εντάξει αυτό. Η τηλεόραση με τον ΠΑΟΚ ήταν με φωνή και η Βουβή ήταν με τον Άρη. Ανάλογα σε ποια περιοχή το βλέπανε. Άμα είναι στην Τούμπα, λογικό είναι. Λοιπόν, όχι, όχι. Πού το βλέπω? Ήταν, σε χωριό το βλέπω. Α, σε χωριό το βλέπω, εντάξει. Λοιπόν. Ας πρέπει να βρείτε το χωριό. Το θέμα ποιο είναι ότι σας ακούμε. Ο Άρης εκείνη την ημέρα έπαιξε μπαλάρα, ο ΠΑΟΚ δεν βλεπότανε και είδα για μια στιγμή ένα ολόκληρο μαγαζί. Να βλέπει τη τηλεόραση που έπαιζε ο Άρης.
Δηλαδή έβλεπε τον κουβό και άφησε το. Καταλαβαίνεις. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, θα ήθελα να είναι και ο Τάσος εκεί πέρα να αύριο. Με κολλήσει και να αύριο. Τον κολλήσω αύριο. Λίγο. Την Παρασκευή. Λοιπόν, ευτυχώς να είναι πολύ ευτυχής που εδώ στην Ελλάδα δεν φορολογούν αυτά που λέμε. Λέτε. Γιατί αν θα γινόταν η πολιτεία πλούσια μάλλον. Με αυτά που λένε οι υποαξίδες, ότι θα πάρουμε το πρωτάθλημα. Καλά, φέτος δεν νομίζω. Δηλαδή, ποιος θα το πάρει το πρωτάθλημα φέτος, Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Μακάρι να έχετε δίκιο, δεν το βλέπω. Λοιπόν, μακάρι. Αν τους πιάσεις, ο διπλανός είναι υποαξίδες. Είναι ο Στέλιος, ναι. Άμα το πιάσει την καρδούλα του, ξέρει πώς χτυπάει. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Κοιτάξτε, και στους φίλους του Ολυμπιακού δεν νομίζω ότι είναι και τόσο σίγουροι και τόσο άνετοι. Έχουν σφίξει αρκετά το ότι είναι 6 βαθμούς πίσω. Όχι αρκετά. Όχι αρκετά. Αυτή τη στιγμή πάρα είναι πολύ. 90-10. Πάρα απλά, πολύ, εντάξει. Απλά ο ΠΑΟΚ μπορεί να έχει τα λεφτά, μπορεί να έχει τα πάντα. Δεν έχει την τεχνογνωσία να πάρει ένα πρωτάθλημα. Εντάξει, για ένα μπορεί. Για ένα μπορεί να την έχει. Τη τεχνογνωσία δεν πιέζει. Ποια τεχνογνωσία χρειάζεται. Σταθερότητα χρειάζεται. Όχι, νομίζω ότι την απέκτησε την τεχνογνωσία. Ο ΠΑΟΚ τουλάχιστον αυτό δεν. Μια χαρά την απέκτησε. Άμα την είχε αποκτήσει. Ναι, τι θα γίνει. Θα είχαν πέρσι το ποδάκι από το πουθενά. Δεν το έχασε. Το κλέψανε. Με σπόντα το έχασε. Με σπόντα το έχασε. Με σπόντα το έχασε πέρσι. Ήταν δικό του. Με σπόντα το έχασε. Ήταν δικό του. Δηλαδή θα ήταν Ολυμπιακό πέρσι στη θέση του ΠΑΟΚ και θα είχαν το πρωτάθλημα. Εντάξει, δεν είναι τιμία στο εκατομμύριο. Δεν είναι τυχαίο που τους Ολυμπιακούς τους λένε επιστήμονες. Όλα έχουν βγει για κάποιο λόγο. Δεν είναι τυχαία τίποτα. Τι επιστήμονες, με δοκτορά. Τι είπατε? Όχι μόνο επιστήμονες, και δοκτορά έχουν. Αυτό. Φάνηκε αυτό. Γιατί εγώ το κρύβω. Αυτό είναι οι Πέρσες που δεν το κρύβετε. Γιατί υπάρχει μια σιγουριά ότι φέτος είναι δικό μου. Δύσκολα. Δύσκολα. Ζάχος. Λοιπόν, Ζάχο, ναι. Λοιπόν, το ότι έκανε τον πεθαμένο με την κορδέλα ο προπονητής, εντάξει, αλλά είναι αλήθειες. Ναι, λοιπόν, φυσικά έκανε τον πεθαμένο. Του είπε, τα είχαμε κορδέλα. Φυσικά έκανε τον πεθαμένο, φυσικά. Όπως έκανε και ο Ήβης τον πεθαμένο, όπως έκαναν όλοι τον πεθαμένο. Έτσι γίνονται αυτά τα πράγματα. Πώς θα γίνει, δηλαδή. Φυσικά, λοιπόν, υπάρχει μια διαφορά. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Το ότι, συγγνώμη. Θα μας πει μετά τη διαφορά ο Στήριζα. Το ότι έκανε τον πεθαμένο, το έκανε για τον Ολυμπιακό. Ναι, από εκεί και πέρα τον Ολυμπιακό πήρε τους 3 βαθμούς, έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει για τον Ολυμπιακό, δεν του βγήκε το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, δεν του βγήκε τα παιχνίδια του Ολυμπιακού μετά, είδε ότι δεν μπορεί να το πάρει, έγινε η βλακεία, για να μην πω τίποτα άλλο, του ΠΑΟΚ με τη ΣΑΚ που μπήκε στο, πώς το λένε, ο Σαβίδης. Τώρα να μην πηγαίνουμε στα περσινά, να μην πάμε στα περσινά, για φέτος λέγαμε. Λέτε ότι λοιπόν, δεν βλέπω εγώ πώς μπορεί να το χάσω. Οι βαθμοί είναι δύο αγωνιστικές. Έχουμε ένα γύρο ακόμα μπροστά μας. Έχουμε ένα γύρο, αλλά και το πρόγραμμα είναι πιο δύσκολο του Ολυμπιακού. Παίζεις και στην Τούμπα. Φόρ δεν έχει. Δεν έχει και την ομάδα Ολυμπιακός τώρα. Και φόρ δεν έχει. Κάνει 200 φάσεις για να βάλει τα γκολ. Αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός παίζει την καλύτερη μπάλα. Ολυμπιακός. Τι παίζει φέτος. Πέρυσι την έπαιζε ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ φέτος. Χωρίς να παίξει μπάλα, είναι εκεί που είναι. Δηλαδή πήρε το σύστημα από εμάς. Και ο Ολυμπιακός δεν παίζει μπάλα. Εντάξει, όχι, τώρα τελευταία παίζει μπάλα. Παίζει, λοιπόν, εντάξει, λείπει το center for, όπως είπε ο. Πώς το λένε, ο Στέλιος, δίπλα. Στέλιος. Στέλιος. Ναι. Λοιπόν, όπως είπε ο Στέλιος, δεν έχει center for. Λοιπόν, τώρα το Δεκέμβριο θα πάρει το Μίτρογλου ή κάποιο center for. Λοιπόν, και θα είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Για να δούμε. Υπάρχει και η επιστήμη που είπαμε. Για να δούμε. Να δούμε. Υπάρχει και η επιστήμη. Οπότε, φίλε Στέλιο, επειδή είσαι νεότατος, μια συμβουλή από μένα που μπορεί να έχετε διπλάσια χρόνια. Ναι, διπλάσια έχω εγώ. Εσείς παραπάνω θα έχετε. Διπλάσια έχω εγώ. Τα διπλάσια του έχω εγώ. Εσείς μάλλον μετά. 59 γεννησίσιμο. 59. Είστε ναι. Έχεις διπλάσια συν 7-8 χρόνια περισσότερο. Ναι, αυτό, κάτι ψηλά. Λοιπόν, δηλαδή είμαι μεγαλύτερος. Ναι, βέβαια. Καλά, αυτό είναι δεδομένο. Και εγώ είμαι. Καλά. Λοιπόν. Ωραία, κλείστε με αυτό όμως, γιατί πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Μεγάλη η παροιμία είναι σοφές και μια παροιμία λέει μεγάλη εγώ καφάει, μεγάλο λόγο που λες. Σωστό. Λοιπόν, χαμηλά την μπάλα στο λάκκο μου και αν θα πάρεις το πρωτάθλημα, εγώ θα είμαι αυτός που θα βγω και θα σου πω μπράβο.
που το πήρες. Να σας ευχαριστήσουμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, μακάρι να έχετε δίκιο. Τον άνθρωπο δεν ρωτήσαμε το όνομά του. Πασκάλης. Πασκάλης είπε. Ναι, Πασκάλης. Πασκάλη, μακάρι να έχεις δίκιο, αλλά δύσκολα. Δύσκολα. Ως πολύ εγώ δύσκολα. Να μην πω αδύνατο, μάλλον να το πω αδύνατο. Και ας ξεφτυλιστώ, ας πούμε. Ας το χάσει ο Πάο και ας ξεφτυλιστώ, αλλά δύσκολα, Πασκάλη. Σφίξαμε και οι δύο. Είναι η ήττα που λέγαμε πριν. Ναι. Η ήττα που έκανε στον Όφη ο Ολυμπιακός, δεν ξέρω ναι. Πού θα την ισοφαρίσει. Δεν είναι. Τώρα δεν εμπνέει και ο Ολυμπιακός. Ούτε ναι, σταθερότητα, ούτε. Δηλαδή, τίποτα, ναι. Πού παίζει τώρα, με τη συνέδρα του παίζει, εντάξει, θα κερδίσουμε τον. Δηλαδή, στο επόμενο δύσκολο δεν λες ότι θα κερδίσει σίγουρα ο Ολυμπιακός. Τώρα μου πει και ο Πάοκ δεν. Αλλά ο Πάοκ κερδίζει. Τι να κάνουμε. Με κουτσά στραβά, με μισό μηδέν, με εκεί, με μια κεφαλιά, με ένα σουτ, με αυτό, με εκείνο, κερδίζει. Μπορεί να μην παίζει καλύτερα όπως λες από τον Ολυμπιακό, αλλά κερδίζει. Στην κακιά του μέρα κερδίζει. Ο Ολυμπιακός αυτό δεν το έχει. Στην κακιά του μέρα, ας πούμε, έχασε από τον Όφη. Λοιπόν, να δώσουμε και πριν πάμε στο διάλειμμα 3-0 Λοκομοτίβ με την Γαλατασαράι. Τι καφένιο είναι αυτή η Γαλατασαράι. Α, το ακύρωσε. 2-0 το βλέπω τώρα. Το ακύρωσε προφανώς. Το πήρα πίσω. 3-0. Τι γίνεται. Τρολάρι εδώ το σύστημα. 2-0 το ακύρωσε τον κολ. Λοιπόν. Πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά θα ανοίξουμε και τις γραμμές. 2310-287 και 38, 69-45-287 και 38. FM γεννό το μήνυμά σας, στο σχόλιο σας, στο 54-526. Λοιπόν, διάλειμμα, σε λίγο και πάλι μαζί. Τελικά, ανάμεσα στις διαφημίσεις έχουμε και λίγο εκπομπή. Εντάξει, τι να κάνουμε, πουλάει εκπομπή. Τι να κάνουμε. Τάσο Τρέγιας είναι αυτός. Ζάχος Τρούλινγκ, είναι διάδα φωτιά. Τον είπες προχθές. Σοβαρά, όταν έλειψα εκείνη την Παρασκευή, τον είπε να κάνω εγώ τον Αριανό. Ναι, ας το είπε ή το άκουσε. Πού το είπε. Α, νόμιζα στον αέρα το είπε. Του το είπε. Όχι. Στον αέρα του το είπε. Α, να κάνω εγώ τον Αριανό. Ναι, να κάνω εγώ τον Αριανό. Λοιπόν, Ράδιο Μαρμίτα. Λίμπερο 107,4. Δευτέρα και Παρασκευή 10 ως 12, Τετάρτη, Πέμπτη 8 έως 10. Αύριο να πούμε ότι φυσικά λόγω του παιχνιδιού του ΠΑΟΚ δεν θα υπάρχει εκπομπή. Την Παρασκευή ξανά εδώ με τον Τάσο μαζί. 2310-287 και 38, 69-45-287 και 38. Το τηλεφωνικό κέντρο ανοιχτό, περιμένουμε τα δικά σας τηλεφωνήματα. Είχες ξεκινήσει κάτι να πεις για την ΑΕΚ και διεκόπηκε νομίζω από τα... από τα τηλεφωνήματα ή όχι. Κάνω λάθος. Αυτό θα έλεγα, ότι περιμένουμε να δω και την αντίδραση της ΑΕΚ, ας πούμε, για όλο αυτό το οποίο έγινε. Γιατί σε ανάλογες περιπτώσεις ο μεγαλομέτοχος της ΠΑΕ, ο Ιβάν Σαββίδης, έχει ζητήσει και συγγνώμη, έχει πάρει και μέτρα κτλ. Από την πλευρά της ΑΕΚ δεν βλέπω κάτι. Και... έβγαλε ένα κείμενο, σου είπα, συγγνώμη δεν υπάρχει. Αυτό. Συγγνώμη. Είπε ότι. Είχε πει για το είναι... όπλο που τον κατηγορούσαν τον Ιβάν. Ναι. Βγήκε και είπε ότι ήταν λάθος. Είπε ότι ήταν επίτρεπτο. Έγραψε τώρα. Άμα τον γκουγκλάρεις θα βρεις την ανακοίνωση ΑΕΚ, να σου πω την αλήθεια. Το ρεζουμέ είναι ότι ανεπίτρεπτα αυτά που γίνανε. Κάπως σαν. Όχι συγγνώμη, κάπως έτσι το παρουσιάζει. Και φυσικά ότι τέτοια είδους θέματα εννοεί βίας θα τα τελειώσουμε και το έχουμε αποδείξει αυτό και στο παρελθόν. Δεν μπορώ να καταλάβω που αναφέρεται αυτό. Το έχουμε αποδείξει ότι τα έχουμε τελειώσει, ας πούμε, τέτοιου είδους θέματα εμείς στην ΑΕΚ. Πού το έχουν τελειώσει, δεν ξέρω, πραγματικά. Πάντως και για τη δυσφήμιση του ποδοσφαίρου και τα λοιπά, άλλοι νομίζω ότι είναι πρωταγωνιστές που έγινε πρώτο θέμα το ελληνικό ποδόσφαιρο με όλα αυτά τα οποία έγιναν χθες. Και όχι. Καλά, αυτό το παίξαν όλα. Λογικό είναι γιατί όταν πέφτουν Μολότοφ, καταρχήν. Τώρα πραγματικά είναι ένας άνθρωπος μέσα στο γήπεδο. Είναι. Και έχει Μολότοφ μαζί. Έχει Μολότοφ. Και βλέπω ότι η αστυνομική είναι. Αυτό είναι άλλο. Εντάξει. Δεν ξέρω, το πέρασε. Μπορεί να την κατάπιε και μετά να την. Δεν ξέρω. Άστο αυτό. Ναι. Την πέρασε. Δεν ξέρω. Με πώς την πέρασε. Ναι. Είναι και την πετάει και η αστυνομική είναι μπροστά. Δεν κουνιέται κανένας. Ναι. Δεν ξέρω αν μετά, για να μην λέμε ότι θέλουμε και δημόσια κιόλας, αν τον πιάσανε. Αν υπάρχει. Είναι μέσα στο γήπεδο. Ναι. Μέσα στο γήπεδο. Και το ΑΚΑ το ξέρουμε τέλος πάντων πώς είναι. Είναι 30 μέτρα από τους αστυνομικούς, πετάει τη Μολότοφ και δεν κουνιέται κανένας. Μολότοφ πέταξε, δεν πέταξε καραμέλες. Ναι. Ναι, καραμέλες ξέρω εγώ. Δεν ξέρω τι να πω. Το σίγουρο είναι... να μου στέλνει ο φίλος ο Αεξής την ανακοίνωση. Ναι. Στείλε μας την ανακοίνωση όμως, Γιάννη, για να τη διαβάσουμε, να δούμε και τι λέει η ανακοίνωση. Λοιπόν, το σίγουρο είναι ότι με αυτά και με αυτά, Γιάννη... καλός ή κακός δεν την γλιτώνει την τιμωρία η ομάδα σου. Η Ευρώπη δεν είναι εδώ, δεν είναι ΕΠΟ ούτε
Κυρίως αυτό δεν είναι. Δεν ούτε αθλητικοί Έλληνες αθλητικοί δικαστές. Θα πέσει βαρύς ο Πέλεκης και επαναλαμβάνω ότι αν πούν τώρα το Μελισανίδη ένα χρόνο θα πάει τιμωρία εκτός Ευρώπης, πιστεύω θα τρίβει και τα χέρια του. Δεν ξέρω αν αυτό που με είπε είναι αλήθεια. Λοιπόν, θα πάμε στο φίλο. Αν είναι υπότροποι η ΑΕΚ, δεν το θυμάμαι. Από πού, από ποια επεισόδια είναι υπότροποι. Κάτι είχαν ξανακάνει και ήταν η ΒΕΗ. Θα μας το πούν και φίλοι. Λοιπόν, πάμε στον φίλο ακροατή που είναι στην αναμονή. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνετε. Νίκο, τι γίνεται. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, Νίκο. Σε κατάλαβα εγώ ποιος Νίκο, να ξέρεις. Καταρχήν θα πρέπει. Ναι. Ο άλλος εφευγάτος είναι, πού είναι ο άλλος. Ο Τάσος, μη λες άλλος. Ο Τάσος, γιατί παρεξηγείται κιόλας. Ο Τάσος είναι. Ναι. Ο Τάσος λόγω εργασίας σήμερα δεν μπορούσε να είναι κοντά μας. Δεν πειράζει, Παρασκευή κοντά είναι. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, καταρχήν πρώτα απ' όλα θα πρέπει από αύριο κιόλας να ετοιμάσεις αθοδέσμες. Ναι. Λοιπόν, για να τις έχεις έτοιμες. Γιατί έτσι πως το πάμε το θέμα σιγά σιγά. Μπορεί να βγει και δεύτερος Άρης. Βγαίνει ο Παναθηναϊκός από τη μέση για την Ευρώπη. Έχει, ο βγαίνει η ΑΕΚ. Λοιπόν, άρα δύο αθοδέσμες τις έχεις έτοιμες. Ο Παναθηναϊκός είναι ήδη εκτός Ευρώπης. Για φέτος τουλάχιστον, διότι. Έχει τιμωρία. Είναι τιμωρία και στην Ευρώπη σωστά. Δηλώνει ΕΠΟ τον Ιούλιο. Οι άδειες θα γίνουν αργότερα. Σωστά. Για φέτος είναι ο Παναθηναϊκός εκτός. Η ΑΕΚ είναι αδύνατο να γλιτώσει τέτοια τιμωρία. Δηλαδή αυτό, δεν υπάρχει νομίζω. Περίπτωση. Νομίζω ότι η Μολότοφ είναι, ας το πούμε, πώς να το πω ρε παιδί μου, είναι σαν να πηγαίνει να σκοτώσεις κάποιον προμελέτης. Βέβαια. Δηλαδή την πετάς και ξέρεις ότι κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μπορεί να σκοτώσεις κάποιον. Νίκο, άμα σε βρει τελείωσης. Για μικρότερα νομίζω πράγματα έχουν μπει τιμωρίες, αποκλεισμοί σε ομάδες. Δεν νομίζω να την γλιτώσει η ΑΕΚ. Τώρα δεν είναι θέμα. Τώρα για να μην, γιατί μπορεί να ακούνε, έχω και το φίλο μου τον Γιάννη, τον Ζυγκόλη που με ακούει. Δεν είναι θέμα, το λέω αυτό, αμάν για να βγει ο Άρης Ευρώπη. Ο Άρης θα βγει Ευρώπη, πιστεύω, για να μην τιμωρηθεί η ΑΕΚ. Αλλά δεν την γλιτώνει η ΑΕΚ. Ξέρω εγώ. Γιατί αγωνιστικά μπορεί να βγει έτσι όπως πει. Αυτό είναι άλλο. Ναι, αυτό είναι και, άλλο. Αγωνιστικά, ας πούμε. Εγώ δεν το έχω δεδομένο ότι η ΑΕΚ θα βγει Ευρώπη. Αυτό είναι άλλο. Αυτό θα το δούμε. Μπορούμε να το δούμε. Ναι, θα το δούμε αγωνιστικά. Θα χάσει και τρεις παίκτες ο Μελισανίδης. Συμβαίνει σε Λαμπρόπουλο και τέτοιο. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή δείχνει παικτικά ότι ενώ ακόμα είμαστε στο Νοέμβριο, ότι έχει κλατάρει γενικώς. Και πιστεύω ότι ο Άρης παίζει πολύ καλύτερο ποδόσφαιρο και τακτικά από την ΑΕΚ. Απλώς ο Άρης είναι λίγο μπερδεμένος, γιατί φεύγοντας ο προπονητής του έχει χάσει λίγο τον μπούσουλα. Τώρα βέβαια, αν αυτό το καταφέρει ο Παντελίδης να επαναφέρει τον μπούσουλα σε ένα τακτικό πλάνο, θα φανεί, νομίζω ότι ο Άρης θα βρει τον δρόμο. Θα φανεί και από τα επόμενα παιχνίδια, που τα δύο επόμενα είναι και δύσκολα. Μετά αρχίζει η πιο εύκολη σειρά αγώνων. Είναι ο Παναθηναϊκός την Κυριακή και αμέσως μετά παίζει στο Περιστέρι με τον Ατρόμητο. Είναι δύο δύσκολα παιχνίδια. Crash test και για τον Παντελίδη φυσικά. Θα τα δούμε αυτά. Κοίταξε, εάν θέλεις να μιλήσουμε τίμια και ειλικρινά, ο Άρης δεν μπορεί να έχει εύκολα παιχνίδια. Ναι, κανένας δεν μπορεί να έχει εύκολα παιχνίδια. Σωστά. Από εκεί και πέρα όμως και ο Άρης, αυτή η ομάδα έτσι πως τη βλέπω εγώ φτιαγμένη, είναι για να δημιουργεί μόνο ποδόσφαιρο και όχι να καταστρέφει. Έτσι είναι. Δηλαδή, έχει πιο τελικά τους παίκτες, όχι τόσο σκληροτράχυλους. Θα δείξει, ναι. Να σου πω την αλήθεια, θα δείξει. Εκεί λοιπόν στη μάχη που λέμε, στην Κλωτσιά και στο Νταϊλίκι, εκεί λοιπόν θα δείξει με τις Λαμίες. Ναι, σωστό αυτό που λες. Με τα Γιάννενα και με όλα αυτά, εκεί θα δείξει αν μπορεί να πει πεντάδα. Ναι. Βέβαια επαναλαμβάνω όσον αφορά την Ευρώπη, μόνο με αυτά τα δύο που είπες στην αρχή, και τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ, όπως φαίνονται τα πράγματα, δεν γλιτώνει την τιμωρία, και η 7η θέση θα οδηγήσει στην Ευρώπη. Έτσι όπως πάει. Έτσι πάει και η 7η θέση. Δηλαδή και η Ξάνθη πιστεύω τρεύει τα χέρια της τώρα, και ο Πανιώνιος. Αν μας περάσει και η Ξάνθη και ο Πανιώνιος, γιατί τι να πάω, στο κλείσμα το κάνουμε στο Βλατζίδικο. Δεν αξίζει να παίξουμε κιόλας, άμα είναι έτσι. Εγώ αυτό που είδα τουλάχιστον μέχρι αυτή την αγωνιστική που μιλάμε, εμένα η ομάδα του Άρη μου αρέσει τακτικά και με τον προπονητή τον οποίο έφυγε. Νομίζω ότι στις λεπτομέρειες χάθηκαν κάποια πράγματα εκεί. Ο Παντελίδης είναι μια άλλη νοοτροπίας προπονητής. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να κουμπώσει 100% σε αυτή την ομάδα. Είναι πιο aggressive προπονητής, θέλει
περισσότερο πίεση, περισσότερο και ανασταλτικό από ότι ο προηγούμενος προπονητής. Δεν ξέρω αν μπορεί αυτό πράγμα να το πετύχει με τους συνυπάρχοντες στον Άρη ποδοσφαιριστές. Θα δείξει, Νίκο, οποίοι... μέχρι το τέλος της χρονιάς. Θα δείξει, και γι' αυτόν τεστ είναι. Γι' αυτόν είναι τεστ, ναι, η χρονιά. Δεν είναι μόνο για τους παίκτες, για όλους τεστ είναι. Και γι' αυτόν και για τη διοίκηση. Άμα μπορέσει να κερδίσει χρόνο, δηλαδή μέσα στις γιορτές και παίρνοντας παιχνίδια, έστω και με κακές εμφανίσεις, γιατί ο Άρης έχει ανάγκη τα αποτελέσματα. Σωστό. Έστω και με κακή εμφάνιση πρέπει να πάρει το αποτέλεσμα. Έτσι. Αν λοιπόν πάρει κάποια αποτελέσματα, έστω και με κακή εμφάνιση, και πάρει λίγο ψυχολογία η ομάδα και περισσότερο ο κόσμος, γιατί να σου πω κάτι ρε εσύ, με έχει εντυπωσιάσει ο κόσμος του Άρη, ο οποίος ενώ στην αρχή ξεκίνησε ενθουσιώδης, ξαφνικά κατέρευσε και αυτός. Όχι, γιατί κατέρευσε. Δηλαδή ξαφνικά δείχνει μια δυσπιστία προς την ομάδα. Όχι, όχι. Δηλαδή βλέπω ότι χαλάστηκε η ομάδα. Νίκο, άκουσε. Τα αποτελέσματα φέρνουν την δυσπιστία, όπως λες, τον ενθουσιασμό ή την απογοήτευση. Έτσι είναι. Τα αποτελέσματα το καταφέρνουν, ναι, αυτό. Λογικό είναι όταν ξεκινάς, έρχεσαι, ναι, και από τη Β' Εθνική, άσχετα που είσαι Άρης, και ξεκινάς με νίκες. Λογικό είναι να υπάρχει ένας. Και φάνηκε κιόλας ότι δεν είναι τυχαίες νίκες, όπως λες και εσύ, ότι φάνηκε ότι υπάρχει και κάποια ποιότητα, ρε παιδί μου, στην ομάδα, ότι γίναν σωστές επιλογές. Βγήκαν σωστές επιλογές. Βλέπω... Όχι όλες, όχι όλες, αλλά οι περισσότερες ήταν σωστές. Εντάξει, ο Άρης χρειάζεται μία-δύο προστίκες. Φάνηκαν σίγουρα δηλαδή, και περισσότερες χρειάζεται. Και περισσότερες χρειάζεται. Μία-δύο που είπες, επικείσαι. Αλλά από εκεί και πέρα, όταν βλέπω ότι εγώ χάνω στη λεπτομέρεια, όταν κάνω φάσεις για γκολ και χάνω κάποια πράγματα στη λεπτομέρεια και μάλιστα μέσα σε ντέρμπι, δηλαδή ποιος θα έλεγε πριν από 3-4 μήνες, σωστό, ότι θα παίξω με τον ΠΑΟΚ μέσα στο Χαριλάου ή θα παίξω με τον Ολυμπιακό, σωστό, και θα χάσω τις λεπτομέρειες στο μάτς. Έτσι. Το ένα ήταν μια σέντρα που έκανε, να πούμε, ο Νάτχο, εξαιρετική, και το δεύτερο παιχνίδι χάθηκε από ένα πέναλτι. Έτσι όπως που δεν έβαλε ο... Αυτός που έβαλε προχθές δύο γκολ. Είναι... Έτσι είναι. Όλα εγώ, είναι. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει η ομάδα να έχει σύνεση δικιά σας. Θελκτική να τη βλέπεις, τουλάχιστον στα προηγούμενα μάτς, και ας μην έπαιρνε τα αποτελέσματα. Δηλαδή για μένα, ο οποίος είμαι ένας παρατηρητής τρίτος, δεν είμαι δηλαδή αριανός, σωστό, και είμαι τρίτος, θα καθόμουν να δω ένα παιχνίδι του Άρη με τον προηγούμενο προπονητή. Μ' άρεσε το ποδόσφαιρο που έπαιζε. Ωραία. Ήτανε θελκτικός δηλαδή. Ωραία. Άρα, τώρα από εδώ και πέρα με τον Παντελή θα φανεί. Θέλω να δεις την Κυριακή, εντάξει, λογικά, γιατί δεν παίζει και ο Άρης και ο ΠΑΟΚ την ίδια ώρα. Ο ΠΑΟΚ παίζει τη Δευτέρα. Ο ΠΑΟΚ παίζει Δευτέρα, και λέω σωστό. Άρα την Κυριακή θέλω να δεις και το Άρης Παναθηναϊκός και να μας πεις την άποψή σου από την εβδομάδα. Οκ, Νίκο. Καταρχήν, παιδιά, κλείνοντας να σας πω ότι αυτό θα είναι, πιστεύω, θέλω να πιστεύω, ότι θα είναι ένα πάρα πολύ εξαιρετικό παιχνίδι. Από δύο επιθετικογενείς ομάδες, και ο Δόνης παίζει επιθετικά με ένα 4-4-2 και με απίστευτα τρεξίματα, ναι, τα οποία υπάρχουν, αλλά και ο Άρης είναι μια ομάδα η οποία δεν κλείνεται πίσω. Έτσι. Νομίζω ότι θα δούμε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Χωρίς σκοπιμότητες, χωρίς τίποτα. Πάντως ξεκινάμε θετικά. Αρκεί να μας τα χαλάσει και ο καιρός. Γιατί λέει για βροχές Σαββατοκύριακο, ναι, αν και το γήπεδο είναι κάτω το... Το γρασίδι είναι σε πολύ καλή κατάσταση, οπότε και να βρέξει δεν θα είναι. Ξέρω... Το θέμα είναι να πάει και ο κόσμος. Επειδή ξέρω τη δουλειά που έχει γίνει, επειδή ξέρω τη δουλειά που έχει γίνει εξαιρετική δουλειά, έτσι, στο Χαριλάου, πραγματικά. Ελπίζω η συντήρηση, γιατί έχει ένα κόστος αυτή η συντήρηση, ελπίζω να γίνεται σωστά, γιατί η βάση που έχει γίνει είναι σύγχρονη, πάρα πολύ. Για να δούμε. Νομίζω ότι το Χαριλάου θα είναι από τα... Τουλάχιστον σαν χορτοτάπητε θα είναι από τα καλύτερα γήπεδα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Να είσαι καλά, Νίκο. Θα σε περιμένουμε από εβδομάδα. Γεια σας, παιδιά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλά. Σίγουρα θα πάει ο κόσμος. Απλώς αυτό που έλεγα, ότι άμα βρέχει είναι λίγο. Καλά, εντάξει. Γι' αυτό είπα. Γιατί η προγνώση η ΕΜΗ δεν μας τα λέει καλά. Από αύριο, μάλλον από σήμερα το βράδυ λέει. Και όντως την ώρα που ερχόμασταν στο στούντιο φυσούσε και άρχισε, φαινόταν ότι θα χαλάσει ο καιρός. Εντάξει, α πω κάτι. Δεκέμβριο φτάσαμε. Τα κάλαντα λέγαν δύο παιδάκια στη γωνία τώρα που ήρθα. Να σου πω την αλήθεια. Λογικό είναι και να χαλάσει ο καιρός. Πιστεύω θα έχει. Να μην πω το κλασικό έτσι. Θα γεμίσει το γήπεδο. Πιστεύω θα γεμίσει. Τώρα, όποιον βρέχει. Είναι και εμπορικό παιχνίδι. Είναι, ναι, Παναθηναϊκό. Και όντως, όπως είπε και ο Νίκος,
είναι και ένα μάτς που μπορεί να το δει και ο ουδέτερος. Δηλαδή να κάτσει στην τηλεόραση να το δει. Καλά, ναι, εντάξει. Αυτά τα παιχνίδια προσελκύουν κόσμο. Για να δούμε. Για να δούμε. Λοιπόν, Γιάννη, θα πάμε στο τελευταίο ή θα το πάμε σε ρι. Πώς τη βλέπεις τη δουλειά? Πάμε στο διάλειμμα. Πάμε στο τελευταίο τότε διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά το 23 10 287 και 38 θα είναι και πάλι δικό σας, όπως και το 69 45 287 και 38. Επιστρέψαμε για τα τελευταία κάτι λιγότερο από τέταρτο, από 15 λεπτά, για την εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα. Στέλιος Παπαντονίου στο μικρόφωνο και Ζάχος Ντρούλινγκ. 23 10 287 και 38, όπως και το 69 45 287 και 38 είναι στη διάθεσή σας για ένα δεκαλεπτάκι ακόμα. Λοιπόν, να πούμε τα αποτελέσματα. Έχουμε τελικά, για να δω, Λοκομοτίβ Γαλατασαράι 2-0 και Ατλέτικο Μονακό 2-0. Στα χασομέρια είμαστε. Αμέσως μετά βέβαια έχει Στέλιο, έχει καλά ματσάκια σήμερα. Σήμερα να πούμε, έχει πολύ ωραία ματσάκια. Έχει. Μπορούσε η Ντόρτμουντ να τα διαβάσω. Ντόρτμουντ, αυτός ο καφενές, με την Club Breeze. PSV Eindhoven Barcelona. Τότε να μείνετε σε ένα σημαντικό παιχνίδι από πλευρά ποιο θα πάρει την δεύτερη θέση. Paris Saint-Germain με την ομάδα που έχει να πάρει 30 χρόνια σχεδόν πρωτάθλημα στην Αγγλία. Αυτό είναι ωραίο ματσάκι παρόλα ναι, αυτά. Ναι, είναι ωραίο ματσάκι. Όντως είναι ένα ματς που μπορεί να κάτσει να το δει. Paris δηλαδή Liverpool και Νάπολη με Τσέρνα Σβέσδα, Ερυθρό Αστέρα. Και αυτό είναι. Ψεύω θα έχουν κόσμο οι Γιούγκοι στο. Μπε στην Νάπολη. Και αυτό είναι ένα. Που θα έχουν και εκεί επεισόδια, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά και οι δύο πλευρές είναι. Είναι δυνατή. Είναι δυνατή οπαδικά. Και Πόρτο, Σάλκε. Αυτά είναι τα παιχνίδια των 10 η ώρα. Ξεκινάνε δηλαδή σε ένα τεταρτάκι. Οι στοιχηματζίδες φυσικά τα στυλώ στον ΟΠΑΠ και στα. Και τα χέρια στο πληκτρολόγιο. Και στο πληκτρολόγιο. Καλά, το ποντίκι. Και εγώ έτοιμο είμαι. Βλέπει το χέρι πώ είμαι. Θα το σμπρώξω το 1 ευρώ και 20 λεπτά θα τα σμπρώξω. Θα ξανοιχτώ το βράδυ, να ξέρεις. 1 λεπτό και 20 λεπτά, 1 ευρώ και 20 λεπτά είναι ένα ποσό. Για να πάρουμε κανένα 50-60 ευρώ κάπου εκεί. Εντάξει, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Άμα μπορέσουμε να πάρουμε. Τώρα που λέμε για Champions League. Για πες. Δεν σε ξενερώνει απίστευτα. Δεν σε βγάζει από το mood όταν είναι το παιχνίδι 8 η ώρα. Όταν σου λένε, ας πούμε, πάμε να δούμε μάτς ή να δει Champions League και έχει 8 η ώρα μάτς. Το έχει συνηθίσει λίγο πιο αργά, ας πούμε, να πας να παραγγείλεις την πίτσα σου, να πιεις την πίρα σου. Σωστό είναι αυτό που λες, αλλά και όλα μαζί 10 η ώρα και αυτό δεν είναι. Ναι. Αλλά συνήθως βάζουν και στεναχωρημένα μάτς που λέει ο λόγος, ας πούμε, στις 8 η ώρα. Το έχω παρατηρήσει ότι δεν έχει κανένα. Στην Αγγλία, στην Ισπανία, βλέπει και στην Αγγλία έχει και μεσημέρι Σαββατοκύριακο μάτς. Ειδικά στην Αγγλία το κάνουν συνέχεια οι Άγγλοι αυτό. Λοιπόν, πάμε στο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Το όνομά σου, αν θέλεις. Καλησπέρα. Θανάση από το που έχουμε ξαναμιλήσει, Ζάχο μαζί. Έλα, Θανάση. Και ο Στέλιος. Ναι, και ο Στέλιος. Το Στέλιο θυμάμαι πέρυσι που τον έπαιρνα τηλέφωνο με τον Τάσο μαζί. Ναι, ωραίος. Ωραία. Σ' ακούμε, Θανό. Είχαμε μιλήσει πιο παλιά. Αλλά ξέρετε, σαν ΠΑΟΚ τότε δεν ήταν και δύο ΠΑΟΚ δεν παίρναμε πολύ. Οπότε τώρα που είσαι και εσύ. Τώρα που είμαι εγώ. Κατάλαβα. Δεν θέλω. Ξέρεις, τώρα μιλάω για τον ΠΑΟΚ συνέχεια και να πάρει τώρα ένα Αργιανό και να πει. Λογικό είναι αυτό που λες. Λογικό. Λογικό. Ό,τι και να είναι, είναι διαφορετικά. Ενώ όταν είναι καλύτερα είναι άρτη και πάω, ας πούμε, μπορεί να μιλήσω μόνο καθένα. Έχει λογική αυτό που λες. Ναι, ακριβώς. Πάμε. Εντάξει, είχαμε μιλήσει την προηγούμενη εβδομάδα. Ευτυχώς με τον που κράξαμε τον Γιονές, για κάποιο λόγο έκανε το παιχνίδι της ζωής του άνθρωπος. Δεν ξέρω γιατί. Ακούει λίμπερο. Μπορεί, γιατί τον κράξαμε και εγώ και κάποιοι άλλοι τον κράξανε και λέω. Τι γίνεται με το που τον κράζει αυτόν. Θάνο, να μου δώσεις 10. Πραγματικά είναι από χθες ήθελα με τον Τάσο να το κάνω για το Γιουνές ένα σχόλιο. Γιατί εντάξει, το έχουμε αυτό οι Έλληνες και άμα θες το σχολιάζουμε και μαζί. Ο Γιουνές, εντάξει, είναι στον Άρη, δηλαδή δεν είναι σίγουρο ο Φαν Πάστεν, δεν είναι όμως και του πεταματού ο Γιουνές. Είναι ένας καλός σεντερφόρ, είναι ένας περιοχάτος. Δυστυχώς, ευτυχώς, δυστυχώς. Στα προηγούμενα παιχνίδια χρησιμοποιούνταν πολύ και από τον προηγούμενο προπονητή και για δουλειές έξω από τη μεγάλη περιοχή. Δηλαδή, τον είδαμε να τραβιέται μέχρι και στον ασβέστη κάποιες φορές. Κάποιες φορές ήταν έξω από την περιοχή να πάρει να υποδεχτεί την μπάλα. Δεν τα μπορεί αυτά ο Γιουνές. Δεν είναι τέτοιος παίκτης. Τουλάχιστον από ό,τι έχει δείξει. Είναι περιοχάτος και φυσικά επαναλαμβάνω ότι μέχρι στιγμής τα δύο μας, το αριστερό μπακ και το δεξί μπακ, δεν είναι από αυτούς που λέμε ότι. Θα σου βγάλουν και την καλύτερη σέντρα. Διότι ο άνθρωπος, το μεγάλο του ατού είναι το κεφάλι, έτσι. Και αυτό φάνηκε νομίζω
και στο παιχνίδι προχθές. Οπότε, οπότε τα σχόλια αυτά του μέχρι τώρα λόγω του χαμένου πέναλτι με τον ΠΑΟΚ το, να τον κάνουμε να τον μηδενίσουμε τον ποδοσφαιριστή ή απ' την άλλη τώρα που έβαλε τα δύο γκολ να τον κάνουμε φανπάστεν, είναι και τα δύο λάθος για μένα. Είναι ένας καλός παίκτης, δηλαδή για αυτό που τον θέλουμε για Ευρώπη φέτος νομίζω είναι πάρα πολύ καλός. Δηλαδή με τις ομάδες που θα παλέψουμε για Ευρώπη δεν νομίζω να έχουν καλύτερο center for από το UNES. Άρα εκεί αυτό πρέπει να κοιτάμε. Μην το λες. Δηλαδή, ποιος έχει καλύτερο δηλαδή από το UNES. Από ποιος έχει καλύτερο. Ναι. Ο Μακέντα που ήταν σε εμάς στη Manchester United. Ο. Πέντε κλάσεις πάνω. Ο Μακέντα. Ο Μακέντα. Ο Μακέντα που σε εμάς ήταν δέκατη αλλαγή. Έτσι βγάζει μάτια. Καλά. Και τώρα ήρθε να πάρει ένσημα κι αυτό. Θανώ. Βέβαια κοίτα. Τώρα τον Παναθηναϊκό. Τον βγάζω απ' έξω λόγω ότι δεν μπορεί να παίξει Ευρώπη. Ή, και να μπορούσε... Όχι, απλώς εγώ με βάση βαθμολογικά το λέω. Έτσι. Ναι, εντάξει. Εγώ λέω ας πούμε ότι με βάση τη λογική ο Άρης θα πάλευε για την Ευρώπη μαζί με, ξέρω εγώ, με καμιά Ξάδη, με κανέναν Τρίπολη, λέγαμε στην αρχή, άσχετα τώρα πώς πάει. Δεν νομίζω αυτές οι ομάδες ή ο Πανιόνιος να έχουν καλύτερο από το UNES. Αυτό λέω. Δεν σου πω και ο Κουλούρης δεν είναι άσχημος. Ο Κουλούρης δεν είναι το ρεφιλέ του ατρομήτου, του πάω κουλούρης. Εγώ δεν το περίμενα να κάνει τέτοια χρονιά. Ο Κουλούρης είναι δανεικός, δεν είναι του ατρομήτου όμως. Του χρόνου δεν θα είναι στην ομάδα ο Κουλούρης, λέω. Σίγουρα. Δηλαδή ο Πάο δεύτερο καλύτερο δεν έχει. Το center for βλέπεις πόσα γκολ βάζει, έτσι. Σωστά. Καλή και η δουλειά που θα κάνει. Ωραία, να το πάμε έτσι όπως το λες. Ο UNES έχει 5 γκολ, ένα χαμένο πέναλτι και 4 δοκάρια. Και ένα κυρωθέν γκολ. Που εγώ. Όχι, πρόσεξε. Δεν το λες άσχημο. Που πρόσεξε τον γκολ, εγώ διαφωνώ με τους συνοπάδους μου. Για μένα. Είναι φάουλ, αλλά και αν δεν το σφυρίξει, δεν είναι και από αυτά. Δηλαδή είναι από αυτά που λες, ό,τι και να σφυρίξει, την πρώτη αγωνιστική με τη Λαμία στο 0-0 κιόλα. Δηλαδή έχει. Σε πήρα μονότερο. Όχι, αυτό το είχαμε πει. Και την Παρασκευή που πήρα τηλέφωνο και μιλήσαμε, το είχα πει και εγώ, όπως είχες πει για τον Μπρίγιοβιτς, που το είπα εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή και ο Μπρίγιοβιτς πόσα γκολ έχει, 5 γκολ έχει. Αλλά δεν φύγει, το γκολ το έχει. Παραπάνω πρέπει να έχει. Μπορεί να κάνει. Πώς έχει, 6. Κάπου και 6. Νομίζω 7 πρέπει να έχει ο Πρίγιοβιτς και 9 ο Κουλούρης. 9 ο Κουλούρης είχε, ναι. Νομίζω 7. Έχει. Δεν έβαλε προχθές γκολ ο Πρίγιοβιτς. Έβαλε. Ναι. 7 νομίζω έχει ο Πρίγιοβιτς. Εντάξει, ο άλλος σου λέω έχει 4 δοκάρια, 5 δοκάρια. Απλώς χαμένο πέναλτι. Είναι η ποιότητα που υπάρχει έτσι. Δηλαδή, αν ο Άρης είχε ένα επίπεδο center forward τέτοιον, ναι, που μπορεί να σε κάνει τη μισή φάση γκολ, δεν θα είχαν ούτε στα Γιάννενα, ούτε τουλάχιστον στον Πανιόνι θα έπαιρνε ένα χ. Ναι. Και μπορεί να σε να έχει χτυπήσει τον ΠΑΟΚ. Θα είχε σίγουρα 3 βαθμούς, μην πω και περισσότερους, 3 σίγουρα περισσότερους θα είχε. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή θα μιλούσαμε να φύγει ο Ερέρα που για μένα κακώς έφυγε. 7 έχει ο Πρίγιοβιτς. 7 σου το πω ότι έχει 7. Σωστό. Ναι, δεν θυμάμαι το ακριβώς. Εντάξει, κάπου εκεί. Απλώς όλα τα γκολ δεν μπορείς να βγάλεις, δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί μπορεί να βάλει 5 γκολ και να είναι με πέναλτι επιθετικός. Σωστό αυτό που λες. Ο Γιουνές έχει βάλει 2 με πέναλτι. 2 με πέναλτι έχει βάλει, ναι. Εμένα δεν μου άρεσε το πέναλτι του Πανένκα, αλλά Πανένκα που το έχει κάνει το πρώτο. Με τη Λιβαδιά, με τη Λιβαδιά. Δεν μου άρεσε καθόλου γιατί συνήθως αυτοί που τα κάνουν αυτά, λέω, είναι καραγκιόζηδες. Το σχόλιο μου εμένα ήταν το αλλά Πανένκα ήθελα με τον ΠΑΟΚ να τον κάνει. Εκεί δείχνει αν κάποιος έχει, άντε να μην το πω τώρα. Αν έχει κάκαλα τέλος πάντων που λέμε εκεί πόντι, εκεί φαίνεται. Με τη Λιβαδιά δεν μου λέει κάτι. Λέω μπορεί να το χάσει κιόλας. Δεν είναι σίγουρο. Άσε, με τον ΠΑΟΚ, εγώ ήμουν στο γήπεδο και γύρισα μία. Το είπα και το σχολίασα με τον Νετάσο. Γύρισα, λέω να μην το δω το πέναλτι. Αλλά μετά θυμήθηκα ότι τελευταία φορά που γύρισα σε πέναλτι το έχασε ο Κάμπορα. Και λέω, όχι, θα το δω. Τι το είδες, τέλος πάντων. Και 9 Κουλούρης. 9 σου το είπα, 9 Κουλούρης, 7. 9 έχει ο Κουλούρης. Εντάξει, απλώς ο Κουλούρης. Βέβαια, Θάνο, δεν είναι του ΠΑΟΚ. Βέβαια, εδώ τώρα ήθελα μια που λέμε για. Και παίζει βασικός, έτσι. Καμία σχέση αν παίζει βασικός στο Σεντερφόρ και καμία φορά αν μπει ο Λαγί τώρα στο 89 και στο 85, τι θα προλάβει να κάνει. Ωραία. Αυτό το γκολ τώρα που βάλε προχθές το πρώτο ειδικά, αν το βάζει ο Πρίγιοβιτς, θα ακούγαμε άλλα πράγματα, ας πούμε. Θα ακούγαμε για την δυνότητα του Πρίγιοβιτς εδώ, το πώς μετά από διπλό δοκάρι ξανακυνήγησε τη φάση και τέτοιο. Για το UNES, όπως βλέπεις, δεν ακούμε τίποτα και λογικό, γιατί υπάρχει ακόμη στον Αριανό το χαμένο πέναλτι με τον ΠΑΟΚ. Γι' αυτό εγώ το έκανα και γελούσε ο άλλος. Ο άλλος πάλι. Ο Τάσος! Ο Τρέγιας. Το λέω άλλος, λοιπόν. Και ήταν το σχόλιο μου ότι θα βάλεις και ένα γκολ στην Τούμπα για να ισοφαρίσεις το χαμένο πέναλτι. Το νικητήριο κιόλας γκολ εγώ θέλω. Και γελούσε ο Τάσος.
Υπάρχει στον Αριανό αυτό, ότι το χαμένο πέναλτι, και σε μένα υπάρχει, δεν σου λέω ψέματα, το χαμένο πέναλτι με τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή και 10 γκολ να βάλει, 15 να βάλει και αν με οδηγήσει... Θα σου μείνει. Είναι κάτι που θα σου μείνει. Γιατί ήταν στο 70 κοντά, έδινε σχεδόν την νίκη ας πούμε αυτό το πέναλτι και όμως το χάσε. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι αυτά. Ευτυχώς δεν επιβεβαιώθηκε αυτό που έλεγε τον Παντελίδη, δεν συνεχίστηκε η γκίνια του. Ναι. Μόλις είδα το 1-0, λέω αμάν, άρχισε η γκίνια του Παντελίδη. Μέχρι το 91 επιβεβαιωνόταν η γκίνια του, γιατί και δοκάρια έχεις και καλύτερο ίσως και έχανες. Αλλά εντάξει, ναι, δεν γίνεται. Γύρισε και τώρα είναι όλα καλά, θα δούμε, μακάρι να πάει καλύτερα η ομάδα. Να δούμε την Κυριακή. Εδώ είναι crash test μεγάλο την Κυριακή για τον Παντελίδη και για την ομάδα να συνεχίσει τις νίκες και να εδρεωθεί στην τέταρτη θέση. Θέλω να πω, για να κλείσω. Εντάξει, αυτό που και ήθελα να πω για την εκπομπή που είπε για το Total Football, που είπε τον Νικολαίδη. Ωραία, για πες μας. Που είπε και τον Νικολαίδη που γλύφει, λέει, το αφεντικό μας τώρα και παλιά... Ο Τάσος το είπε αυτό χθες, ναι. Ναι, εντάξει, ο Τάσος μερικές φορές τα μηδενίζει όλα, εντάξει. Εγώ δεν είπα ότι ο Νικολαίδης είναι ο καλύτερος άνθρωπος που πέρασε στον κόσμο, αλλά με βάση τη... Με βάση τα λεφτά που έβγαλε από την ΑΕΚ και με βάση ότι πήγε και τη βοήθησε σε κάποια δύσκολη στιγμή και προσπάθησε να τη βοηθήσει έστω και σαν πρόεδρος να έβαλε και λεφτά δικά του, έκανε πολλά πράγματα. Έκανε, ρε φίλε, να σου πει κάτι. Πρόσφερε. Αυτό θα το πούνε οι εξήδες. Εγώ δεν είμαι ΑΕΚ, αλλά πρόσφερε. Πιστεύω τώρα, ότι πρόσφερε. Δηλαδή, αλλά πρόσεξε. Δηλαδή, εγώ με 35 χρονών, να σου πω την αλήθεια, καλύτερο παίκτη δεν έχω δει στη γενιά μου. Έτσι. Ωραία. Στην Ελλάδα τώρα, έτσι. Εγώ δηλαδή όχι εννοώ, όχι από YouTube να βάλω Χατζηπαναγίνα εδώ και τέτοια, εννοείται. Καλά, στην σύγχρονη εποχή ο Νικολαίδης είναι από τους πιο καλούς Έλληνες επιθετικούς. Να μην τον εκμυδενίζω. Και πολύ ρεαλιστής. Αλλά σαν παίκτης ήταν τρομερός. Έχει κάνει τη θεϊκή δήλωση που λέει: αν δεν είχα τη μέση μου και έπεσε στο γύρο 2004, η Ελλάδα δεν θα έπαιρνε το γύρο. Και λέει: γιατί δεν θα έπαιζε ένας εκ των Χαριστέ και Βρίζα, και εγώ πολύ πιθανόν να μην το έβαζα. Ανάποδα, εγώ το πήρα ανάποδα. Να μην έπιανα την κεφαλιά για να βάλω τον κόλπο. Σωστός. Σωστό. Λοιπόν, okay. Να σε καλά, Θάνο. Να σε καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Στον τελευταίο φίλο να πάμε. Καλησπέρα. Μισό λεπτάκι να πούμε πως όσοι στείλουν μήνυμα στο FM και ενώ το ονοματεπώνυμό τους και αποστολή στο 54526 για τις διπλές προσκλήσεις, κερδίζουν. Γιατί ρωτάνε τον ηχολήπτη. Ναι. Όλοι κερδίζουν όσοι στείλουν μήνυμα. Ωραία. Sorry, φίλε, πες μου. Πάμε. Λοιπόν, έλα μάγκες, τι γίνεται. Το όνομά σου. Ο Γιώργος είμαι από Στουτκάρα. Έλα, Γιώργο. Ξακούμε. Τι γίνεται, ο Αναστάσιος λείπει. Ο Αναστάσιος, όχι, ρεπό, δουλειά. Δουλειά. Δουλειά είναι... Λοιπόν, μια που πιάσατε τη συζήτηση για Center Ford, παιδιά, εγώ θα σου πω ότι για μένα προσωπικά, για να πιάσουμε και λίγο την παγκόσμια κλίμακα, για μένα, εντάξει, τώρα δεν θα πάω πολύ παλιά. Ακόμα ήταν ασπρόμαυρη τηλεόραση, εικόνες τέλος πάντων. Για μένα ο πιο ολοκληρωμένος παίχτης που έχει περάσει ποτέ από τα γήπεδα, ό,τι έχει να κάνει με center for, είναι ο Βραζιλιάνος ο Ρονάλντο, που είναι και αδυναμία μου. Ναι, παγκόσμια. Για παγκόσμια. Για παγκόσμια. Ναι, λες τώρα. Μιλάμε, το θυμάμαι, δεν ξέρω αν θυμάστε παιδιά, όταν είχε έρθει εκεί με τη φαφούτη και τη φάτσα του με τα σιδεράκια, νομίζω πρέπει στην να Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα που πήγε, ναι. Στην Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα τον είδαμε στην Ευρώπη τέλος πάντων. Πρώτα είχε έρθει πολύ πιτσιρικάς, είχε έρθει στην Καλαμάτα ο συγκεκριμένος. Ναι, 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 το είχα ακούσει αυτό, ναι. Αλλά θυμάμαι όταν ξεκίνησε εκεί από την PSV, ναι. Το 15-16, θυμάστε μια φάση που είχε πάρει την μπάλα από πίσω από την άμυνα και πέφτανε οι παίχτες πάνω του, δηλαδή και αγκαζέ και αγκαλιές και να μπορούν να το ρίξουν και... κουβάλισε την μπάλα μέσα, τέλος πάντων. Εντάξει, μεγάλος παίκτης. Πολύ μεγάλος παίκτης. Τεράστιος, εντάξει. Ο πραγματικός Ρονάλντο, οι πιο παλιοί αυτό λένε, αυτός είναι ο πραγματικός. Original Ρονάλντο. Original Ρονάλντο, όπως λέει ο Στέλιος. Και αν δεν είχε την ατυχία που πήγε στην Ιταλία στο καμπιονάτο και το σακατέψανε εκεί τα δρεπανοφόρα, πιστεύω θα έκανε ακόμα παραπάνω. Εντάξει, πράγματα. Έκανε ήδη αρκετά, έκανε πολλά πράγματα ο άνθρωπος. Ναι. Έπαιζε και μεγάλη μπάλα. Όσο παιδιά αναφερθήκατε τώρα για το center for το δικό σας, να σου πω ένα πράγμα. Παίζει και πάντα ρόλο
με ποια ομάδα, ποιος είναι ο αντίπαλος, τι center back έχεις κτλ. Mm-hmm. Δηλαδή βλέπεις για παράδειγμα σε εμάς ότι ο Πρίγιοβιτς είναι μες στη φάση. Πολλοί το σνομπάρουν επειδή δεν κάνει έξω από την περιοχή πράγματα. Αλλά άμα το σκεφτείτε καλά, εμείς θέλουμε να μπαίνει το, να μπαίνει μπάλα στο πλεκτό, έτσι. Γι' αυτό πληρώνεται επιθετικός, δηλαδή, ή για να κάνει δουλειά έξω. Ναι, το βλέπεις. Εγώ θέλω ένα παίχτη, επειδή μας είναι και 90 λεπτά, να μην φαίνεται, αλλά εκεί που καίει, ας πούμε, να το καρφώσει το μπαλάκι και να πάρει αυτό, αυτό το κάνει ο Πρίγιοβιτς. Εντάξει, τώρα, ναι. τα υπόλοιπα είναι... Δεν το χαρακτηρίζω, τα υπόλοιπα είναι να είχαμε να λέγαμε τώρα. Δεν βοηθάει έξω, δεν κάνει. Δεν με νοιάζει άμα βοηθάει έξω. Το θέμα είναι μέσα στην περιοχή να το καρφώνει, να τελειώνει τη φάση, να βάζει τα γκολ. Παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο τη βοήθεια που έχεις από τα χαφ και από τα εξτρέμ. Καλά, εννοείται. Αν έχεις, άμα παίζεις συνέχεια με γιώμες και δεν έχεις τις μπαλιές που πρέπει να πάρεις, είτε από τα χαφ είτε από τα εξτρέμ κτλ. Εντάξει, δεν μπορεί να φανείς μες στο γήπεδο. Αναφερθήκατε για το Γιουνές, για τον Κουλούρη και τα λοιπά. Εγώ πιστεύω ότι για να δείξουν αυτοί οι παίχτες όντως αν ξέρουν μπάλα και τα λοιπά, πρέπει να έχουν και μια αλφα διάρκεια και να μπορούν να δείξουν το ταλέντο τους με καλά center back. Για παράδειγμα, εγώ πιστεύω ότι το δίδυμο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, το καλύτερο δίδυμο θέλω να πιστεύω, είναι ο Βαρέλα μαζί με τον Κρέσπο. Αν και ο Κρέσπο είναι άλλη πάστα παίχτης που δεν είναι δηλαδή το στυλ που γουστάρω εγώ, αλλά βλέπουμε ότι και πυροσβέστης είναι πίσω και είναι και πολύ γρήγορος και έχει δέσει δηλαδή το δίδυμο. Αυτό είναι που λέμε τη χημεία. Γι' αυτό πρέπει μια ομάδα όντως να έχει έναν κορμό και να παίζει 2, 3, 4 χρόνια με τους ίδιους παίχτες πίσω. Αυτό φαίνεται δηλαδή, το βλέπετε και στην Ιταλία. Βλέπεις και κάτι center back που είναι πάνω από 30 φεύγα και ξέρουν τη θέση, έχουν τακτική και μπορούν να αποδώσουν. Ωραία. Αυτό είναι το κομμάτι. Και ήθελα να πω για αύριο, να μου δώσετε και λίγο τη γνώμη σας για αύριο για το ματσάκι με την Τζέλσι, γιατί έχω ακούσει ότι γίνεται χαμός. Ο Στέλιος. Ότι εδώ, θα μείνουν... Ο Στέλιος, ναι, εγώ δεν θα ακούσει καλά. Θα σε στεναχωρήσει ο Ζάχος άμα σε πει. δεν πειράζει. Αντικειμενικά, θα σου πω, αντικειμενικά. Δεν ξέρω καταρχήν τι ενδεκάδα θα κατεβάσει η Τσέλσι πρώτον. Δεν ξέρω. Γιατί έχει περάσει η Τσέλσι, δεν ξέρω με ποιον παίζει Σαββατοκυριακό στο πρωτάθλημα. Γιατί και μετά εντάξει, την ήττα της. Μόνο ο Αζάρ θα μείνει. Θα κάνει αλλαγές, αλλά θα. Εντάξει. Πέδρο και Ζιούρ θα παίξουν. Εγώ αν ήμουν παόξης, δηλαδή ήμουν ο παόξης Ντρούλινγκ, θα έλεγα όσο και αν φαίνεται επίθετο, δεν με ενδιαφέρει καθόλου το μάτς. Δηλαδή συμφωνώ με αυτό που είπε στην αρχή της εκπομπής ο Στέλιος. Όσο και να φαίνεται περίεργο, θα μέκε για το μάτς με τη Λαμία και όχι με την Τζέλσι. Με την Τζέλσι μπορώ να παίξω και του χρόνου και του παραχρόνου και μπορεί και ξέρω εγώ πότε είναι. Αλλά το να πάρω το πρωτάθλημα θα ήταν ο πρωταρχικός στόχος. Πάντα ο στόχος μετράει, αυτός ο οποίος υπάρχει. Και άλλο είναι να κάνεις μια νίκη σε ένα παιχνίδι και άλλο είναι να γράψει τίτλους. Ναι. Να πάρεις ναι, εκεί. Ακούστε λίγο, παιδιά, όμως ένα. Κλείσε με αυτό όμως, Γιώργο, γιατί περάσαμε ήδη κατά πολύ τις 10 και έχουμε να διαβάσουμε. Ναι, κλείνω απλά ένα τελευταίο και θα κλείσω. Μην ξεχνάτε και ο παράγοντας το Prestige. Πιστεύω ότι πολλοί παίχτες περιμένουν τέτοια παιχνίδια. Σωστό για να αυτό που λες. Να δείξουν, βέβαια. Σωστό αυτό που λες. Αυτό είναι σωστό. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό σου βράδυ. Καλό σου βράδυ. Επαναλαμβάνω, μην νομίζουν επειδή λέω, μακάρι να φάτε όσο δυνατόν περισσότερα. Αλλά άλλο στόχος και άλλο το τι υπάρχει μπροστά. Ναι, και νομίζω φάνηκε αυτό και από τις... Από τα δύο παιχνίδια με τη Βίντι φάνηκε ότι ο ΠΑΟΚ διάλεξε. Λοιπόν, να πούμε εδώ ότι αύριο, επαναλαμβάνω, λόγω του παιχνιδιού του ΠΑΟΚ δεν θα υπάρχει εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα. Την Παρασκευή, ξανά πρώτο Θεός, στις 10 η ώρα, Τάσος Τρέγιας και Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Να ευχαριστήσω τον Στέλιο Παπαντονίου εδώ για άλλη μια φορά που ήταν πιστός αναπληρώτη, πιστή αλλαγή του Τάσου Τρέγιο. Πες και για το site, μην τρέπεσαι, πες για το site. Εγώ θα στα λέω. Εντάξει. Πες. www.pauk.gr είναι το site που είναι το δικό μου site που γράφουμε όλα τα τελευταία νέα για τον ΠΑΟΚ. Θα ευχαριστήσουμε και τον Ιωάννη Ζάτση στην ηχοληψία με τις ωραίες μουσικές. Και να πούμε ότι μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4. Ακολουθεί εκπομπή Μπαλαντέρ, Νίκος Παπαδόπουλος, Νίκος Μοσχοβίτης μέχρι τις 12. Δεν έχουμε τι άλλο να σας πούμε. Με από το Ζάχο, το Στέλιο και το Γιάννη, καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ.